Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω από καρδιάς για τη θερμή σας ανταπόκριση στην πρόσκληση της ΕΔΙΑ Μακεδονίας να αναδείξουμε ένα σπουδαίο γεγονός που για πάρα πολλά χρόνια έμεινε υποφωτισμένο και υποβιβασμένο, θα έλεγα, ως προς την παρουσίασή του. Και οι λόγοι νομίζω θα γίνουν φανεροί από όσα θα σας πούν σε λίγο οι ιστορικοί μας που έχουν κάνει πρωτογενή έρευνα στα αρχεία που έχουν σχέση με το μεγάλο αυτό γεγονός της συνεργασίας, όχι μόνο της στρατιωτικής, ανάμεσα στα εθνικοαπελευθερωτικά κινήματα της Βαλκανικής που αναπτύχθηκαν την περίοδο της τριπλής κατοχής. Λίγα λόγια για την Εταιρεία Διάσωσης Ιστορικών Αρχείων Μακεδονίας. Είμαστε ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο. Διοικούμαστε από 9μελές Διοικητικό Συμβούλιο και ιδρυθήκαμε πριν ακριβώς 25 χρόνια. Τον ερχόμενο Νοέμβριο κλείνουμε 25 χρόνια δράσης. Συγκροτήσαμε την Εταιρεία Διάσωσης Ιστορικών Αρχείων, αγωνιστές και αγωνίστριες της αντιφασιστικής και αντικτατορικής αντίστασης. Δυστυχώς αρκετοί από αυτούς δεν ζουν. Εκπαιδευτικοί, πανεπιστημιακοί δάσκαλοι, δημοσιογράφοι και πολίτες που ασχολούνται με τη δημόσια ιστορία. Στόχος μας δεν είναι μόνο η διάσωση, συλλογή, μελέτη ντοκουμέντων και μαρτυριών για την περίοδο 1940-1974, αλλά και η δημόσια παρουσίασή τους ώστε η ιστορική μνήμη να είναι επισκέψιμη, όπως αυτό που κάνουμε σήμερα, στους τόπους όπου διαδραματίστηκαν αυτά τα γεγονότα. Το Δημοτικό Συμβούλιο Θεσσαλονίκης το 2015, είμαστε και εμείς θύματα του ΤΑΙΠΕΔ, μας παραχώρησε χώρο στην Κεντρική Δημοτική Βιβλιοθήκη, όπου πλέον στεγαζόμαστε. Αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία, γιατί τη γέννηση κυριολεκτικά της ιδέας και την παρότριση να πραγματοποιήσουμε τη σημερινή εκδήλωση την οφείλουμε στη συγχωριανή σας, στη συμπατριώτησά σας, τη Βούλα τη Μανάκου, σήμερα προϊσταμένη της Κεντρικής Δημοτικής Βιβλιοθήκης Θεσσαλονίκης, και στην πρόθυμη αποδοχή της πρότασης αυτής και την άοκνη προσπάθεια του κοινοτάρη σας, του Γιώργου του Κόφα, που τον ακούσατε πριν λίγο. Τους ευχαριστούμε από καρδιάς. Έχουμε πραγματοποιήσει έως τώρα 15 θεματικές δημόσιες εκδηλώσεις για τη δεκαετία του 40 που ακόμα στοιχιώνει τη νεότερη ιστορία μας. Γιατί όπως γράφει ο Μάρκ Μαζάουερ, κορυφαίος Άγγλος ιστορικός, στον πρόλογο της γερμανικής έκδοσης του βιβλίου του «Στην Ελλάδα του Χίτλερ», οι Γερμανοί αξιώθηκαν να το διαβάσουν μόλις το 2016, πάνω από 23 μετά χρόνια από τότε που γράφηκε, καταλαβαίνετε το λόγο, προκαλώντας μάλιστα με όσα έγραψε την αντίδραση του γερμανικού συστημικού τύπου. Γράφει λοιπόν ο Μαζάουερ: στις αρχές της δεκαετίας του 40 η ιδέα πως τα κράτη της Ευρώπης μπορούν να ξεφύγουν από τις φρικαλαιότητες του 20ου αιώνα προς ένα καλύτερο μέλλον ήταν ένα όνειρο. Σήμερα που εμείς έχουμε μια εντελώς πιο κοινική άποψη για την Ευρώπη, με την εικόνα που εμφανίζει, είναι ίσως η κατάλληλη ευκαιρία να γυρίσουμε πίσω στον κόσμο της δεκαετίας του 1940. Αυτό θα κάνουμε σήμερα σε ένα πολύ σημαντικό και ευτυχές γεγονός. Τότε που βρισκόταν έθνος αντιμέτωπο με έθνος και καταστρεφόταν παραπέρα ένας ήδη φτωχοποιημένος κόσμος, ο κόσμος των Ελλήνων εργατών γης, των αγροτών και των εργοστασιακών εργατών, γράφει ο Μαζάουερ. Η συνεργασία και η υλοβοήθεια των εθνικοαπελευθερωτικών κινημάτων των Βαλκανίων εντάθηκαν το καλοκαίρι του 1943, καθώς με την εξασθένιση των δυνάμεων του άξονα από τις απώλειες που του είχε προκαλέσει στο ανατολικό μέτωπο ο κόκκινος στρατός, αλλά και η δράση των ανταρτικών δυνάμεων, γεννήθηκε η ανάγκη να συντονιστεί η δράση τους ώστε να καταφέρουν
από φασιστικά πλήγματα στα κατοχικά στρατεύματα. Ωστόσο, όπως θα γίνει φανερό και από τα ιστορικά τεκμήρια που θα παρουσιάσουν σε λίγο οι ιστορικοί μας εισηγητές και ερευνητές της περίοδου της κατοχής, δεν δινόταν μόνο αξία στην αντιφασιστική συνεργασία και στην εκτέλεση κοινών στρατιωτικών επιχειρήσεων, αλλά και στην αδελφοποίηση των λαών της Βαλκανικής, στην κοινή συμβίωσή τους στο πλαίσιο μιας δημοκρατικής Βαλκανικής Ομοσπονδίας, όπως είχε οραματιστεί ο Ρήγας Φεραίος. Και θέλω να σας πω ότι συμβολικά 83 χρόνια μετά θα κλείσουμε την εκδήλωσή μας ακούγοντας το θούριο του Ρήγα από τον Νίκο Ξυλούρη. Πίστευαν πως ο αντιφασιστικός εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας θα ήταν μια μεγάλη παρακαταθήκη για μια τέτοια εξέλιξη, που ακυρώθηκε λόγω του εμφυλίου πολέμου στην Ελλάδα και της μεταπολεμικής ψυχροπολεμικής διαίρεσης του κόσμου σε σφαίρες επιρροής. Η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας και η εθνικιστική έκρηξη που πυροδότησε η τραγική διάψευση αυτής της διεθνιστικής προοπτικής που οραματίστηκαν οι μαχητές των ανταρτικών κινημάτων των Βαλκανίων. Ταυτόχρονα σε αυτή την εκδήλωση, όπως ακούσατε πριν λίγο και από τον κύριο Κόφα, θα αναδειχθεί η συμβολή των μαρτυρικών κοινοτήτων της Θεσσαλίας στην αντιφασιστική αντίσταση και ο αγώνας ευρύτερα για την απονομή δικαιοσύνης στα θύματα της ναζιστικής και φασιστικής θηριωδίας, σύμφωνα και με την ομόφωνη, ξεχασμένη δυστυχώς, παραπεταμένη δυστυχώς, απόφαση της Βουλής των Ελλήνων στις 17 Τετάρτου 2019 για τη διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών προς τη χώρα μας, που τεκμηριώθηκε με ένα πόρισμα της Βουλής στα πρώτα χρονικά της Βουλής στις 27 Ιουλίου του 2016. Καθώς στις τελευταίες ιδιαίτερα δεκαετίες διευρύνεται το χάσμα ανάμεσα στις κατεφημισμών πολιτικά ορθές εκδοχές της ιστορίας και τις συλλογικές, συχνά τραυματικές προσωπικές μνήμες, έγινε και η μνήμη ιστορικός τόπος. Η συντήρηση των εθνικών μύθων και ταμπού, η άρνηση να αντιμετωπίσει κανείς με ειλικρίνεια τη σκοτεινή πλευρά και της δικής του ιστορίας, στο όνομα της εθνικής συνοχής και της επούλωσης των πληγών, επιτείνουν τον ιστορικό αναλφαβητισμό, ιδιαίτερα της νέας γενιάς, που καθώς δίνει τη μάχη για το μέλλον είναι υποχρεωμένη να πατάει στο έδαφος της ιστορικής αλήθειας για το παρελθόν, χωρίς τους παραμορφωτικούς φακούς του ιστορικού αναθεωρητισμού που μετατρέπει τους θύτες σε θύματα. Ευχαριστώ. Στη διάθεση τώρα του συντονιστή μας και τον ευχαριστώ, του κυρίου Ηλία Σκιαφάκα. Πολύ για την παρουσία, γιατί καταλαβαίνουμε ότι σήμερα είναι μια πολύ δύσκολη μέρα με πολλές εκδηλώσεις, γάμους, βαφτίσια και από καλό καιρό. Δεν έχω μεγάλη εμπειρία όπως εσείς. Ευχαριστώ. Γιορτάζουμε σήμερα τα δίδυμα γεγονότα του καλοκαιριού και του φθινόπωρου του 1943 στην Καστανιά. Ευχαριστώ πολύ. Στις 26 Οκτωβρίου στην Καστανιά, και στο οποίο αναφέρθηκε εν ολίγης ο πρόεδρος του χωριού, ο κύριος Γιώργος Κόφας. Αναμφίβολα συγκλονιστικό γεγονός. Είχε προηγηθεί το Βαλκανικό Συνέδριο των Αντάρτικων Οργανώσεων. Για τις πτυχές αυτού του ιστορικού συνεδρίου θα μας μιλήσουν έγκριτοι πανεπιστημιακοί. Εγώ το μόνο που έχω να πω εισαγωγικά είναι, έτσι για τους μη μοιημένους να πω, ότι υπήρξε μια συνάντηση στις 7 Ιουλίου του 1943 αντιστασιακών οργανώσεων από την Ελλάδα, τη Ιουγκοσλαβία και την Αλβανία. Σκεφτείτε τη χρονική συγκαιρία. Είμαστε το καλοκαίρι του 1943. Έχει συμβεί το Στάλινγκραντ, η υποποιή αυτή, το El Alamein, που είναι καθοριστικό και αυτό γεγονός, αλλά ο πόλεμος, οι μάχες μένονται σε πολλά μέτωπα. Άρα δεν έχει κριθεί ο πόλεμος. Το δεύτερο είναι ότι αυτό το συνέδριο πραγματοποιείται σε ένα ιδιαίτερο χωριό της Καλαμπάκας, λίγα χρόνια μετά το τέλος των Βαλκανικών πολέμων, την ανήσυχη ειρήνη του Μεσοπολέμου, με τις πληγές ακόμα, τις εδαφικές των μειονοτήτων ανάμεσα στα κράτη των Βαλκανίων, νοπές και χένουσες. Τρίτο, και στη χώρα μας και στις γειτονικές χώρες τότε
Ο αγώνας έχει εθνικοαπελευθερωτικό χαρακτήρα. Έχουμε προήμια εμφυλίου, για να μην κρύβουμε τίποτα, γιατί καταλαβαίνετε ότι μία μνήμη, μάλλον μία παράτηση των γεγονότων η οποία είναι ληπτική, δεν συμφέρει κανέναν. Σεβαστέ πατέρα, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι ιδιαίτερα χαρά μου που βρίσκομαι εδώ στην Καστανιά και ευχαριστώ τον πρόεδρο της Εταιρείας Διάσωσης Ιστορικών Αρχείων, τον Τριαντάφυλλο τον Μηταφίδη, για την πρόσκληση αυτή. Ευχαριστώ και τον πρόεδρο της Μαρτυρικής Κοινότητας Καστανιάς και θέλω να σας πω ότι την Καστανιά την ακούω από τα παιδικά μου χρόνια, καθώς η αγαπημένη μου θεία Λίτσα Νικοφώδη είναι από αυτό το χωριό και έχω επισκεφτεί το χωριό σας από παιδί και χαίρομαι που αυτή τη φορά έρχομαι ως ομιλήτρια να συζητήσουμε κάτι πολύ πολύ σημαντικό που έγινε εδώ πριν 82 χρόνια. Ήταν λοιπόν 7 Ιουλίου του 1943 μέσα σε ένα κλίμα πρωτοφανούς ενθουσιασμού που πραγματοποιήθηκε εδώ στην Καστανιά του Ασπροποτάμου η πρώτη πανθεσσαλική συνδιάσκεψη ανταρτών, γνωστή και ως συνέδριο της Καστανιάς. Θέμα της συνδιάσκεψης ήταν η κατάσταση του αντάρτικου κινήματος στη Θεσσαλία και τα καθήκοντα που απορρέουν από την ανάπτυξή του. Οι εργασίες έγιναν στο δάσος, στη θέση Γκούρα, στις δυτικές παρυφές της Καστανιάς, σε υψόμετρο περίπου 800 μέτρων, εσείς το γνωρίζετε καλύτερα, ανάμεσα σε ένα από τα μεγαλύτερα δάση της περιοχής. Η Καστανιά, το σημαντικότερο χωριό του Ασπροποτάμου, βρίσκεται στις ανατολικές πλαγιές της Θεσσαλικής Πίνδου. Αυτά δεν τα λέω για σας, τα λέω για όσους τυχόν είναι επισκέπτες εδώ στο χωριό. 35 λοιπόν χιλιόμετρα από την Καλαμπάκα και 55 από τα ιταλοκρατούμενα τότε Τρίκαλα. Από το χωριό περνούσε η κύρια διάβαση που συνέδεε τον Ασπροπόταμο με τα Τζουμέρκα. Ήταν λοιπόν σημαντικό το χωριό και τα χρόνια εκείνα και τα σημερινά και ακόμα τα παλιότερα, γιατί ήταν δίωδος προς την οροσειρά της Πίνδου και ξέρετε ότι τα βουνά σε κάθε Αντάρτικο διαδραματίζουν πρωτεύοντα ρόλο. Στη συνδιάσκεψη λοιπόν αυτή συμμετείχαν αντιπρόσωποι όλων των αρχηγείων και υπερχηγείων του Ελλάς Θεσσαλίας, καθώς και αντιπρόσωποι από τη Μακεδονία. Στο βήμα ανέβηκαν σημαντικές προσωπικότητες. Θα αρχίσω με τον Μητροπολίτη Κοζάνης Ιωακήμ, έναν από τους 3 Μητροπολίτες που εντάχθηκαν στην Ιαμική Αντίσταση. Ο Κώστας Καραγιώργης, ο διοικητής εδώ των Θεσσαλικών Μονάδων, ο Συνταγματάρχης Φλούλης, αξιωματικός του Ελληνικού Στρατού, στρατιωτικός και αυτός αρχηγός της Θεσσαλίας, καθώς και ο Βρετανός ταξίεργος Έντι Μάγερς, επικεφαλής της Βρετανικής Στρατιωτικής Αποστολής, που βρισκόταν από τον Οκτώβριο του 1942 δίπλα στους Έλληνες αντάρτες. Την εποχή εκείνη, η συμφωνία ανάμεσα στην Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ, του Εθνικού Απελευθερωτικού Μετώπου, τον Ελλάς, που αποτελούσε το στρατιωτικό του σκέλος, και τη Βρετανική Στρατιωτική Αποστολή για τη σύμπηξη ενός κοινού μετώπου δράσης των αντιστασιακών οργανώσεων και των συμμάχων, αποτελούσε κομβικό σημείο συζήτησης. Σημαντική ήταν επίσης και η διεθνής διάσταση της συνδιάσκεψης, όπως ήδη αναφέρθηκε. Ο Γιουγκοσλάβος αντιπρόσωπος του Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού Γιουγκοσλαβίας, Σβετοζάρ Βουκμάνοβιτς, γνωστός με το προσωνύμιο Τέμπο, ανέπτυξε την εμπειρία του λαϊκού κινήματος στη χώρα του, που με επιθετική δράση ενάντια στους κατακτητές αναπτυσσόταν ολοένα χωρίς να έχει λάβει καμία εξωτερική βοήθεια, ενώ εκπρόσωπος των Αλβανών Παρτιζάνων, Κότσε Τζότζερ, μίλησε για το αλβανικό αντάρτικο, το οποίο επίσης αγωνιζόταν χωρίς υποστήριξη. Από την πλευρά του Ελλάς μίλησαν οι επικεφαλείς του Γενικού Στρατηγείου, ο στρατηγός Στέφανος Σαράφης με καταγωγή από τα Τρίκαλα, ο Άρης Βελουχιώτης, εδώ θα το περηφανευτώ, με καταγωγή από τη Λαμία, και ο Σαμαρινιώτης, ο Τζίμας, καθώς και πολλοί άλλοι αντιπρόσωποι. Όπως σημειώνει ο Σαράφης στα απομνημονεύματά του, το συνέδριο ολοκληρώθηκε μέσα σε ενθουσιώδεις εκδηλώσεις τόσο των ανταρτών όσο και του τοπικού πληθυσμού. Το Στρατηγείο Θεσσαλίας είχε φροντίσει με κάθε λεπτομέρεια τη διαμονή και τη διατροφή όλων των συνέδρων. Ένα χαρακτηριστικό περιστατικό μαρτυρά το κλίμα.
Το βράδυ, μετά τη διακοπή των εργασιών, οι σύνεδροι παρακάθισαν σε γεύμα στο εστιατόριο Παράδεισος, στο κέντρο του χωριού. Ξαφνικά, χωρίς να το γνωρίζει κανείς, ο χώρος ηλεκτροφωτίστηκε. Ο Θήμιος Μιστάρας, σιδηρουργός, οπλουργός και πολυτεχνίτης, εκμεταλλεύτηκε τα νερά της Γκούρας και κατασκεύασε πρόχειρη γεννήτρια. Ακολούθησαν χοροί και τραγούδια που έδωσαν ξεχωριστό χρώμα στη βραδιά. Όπως μου είπε ο πρόεδρος της κοινότητας σε τηλεφωνική μας επικοινωνία, αυτός ο ηλεκτροφωτισμός διατηρήθηκε. Έτσι, και μετά. Και είναι πολύ σημαντικό γιατί έφτασε το αγαθό του ηλεκτροφωτισμού εν μέσω κατοχής, έτσι, σε αυτό το χωριό που βρισκόμαστε σήμερα. Η συνδιάσκεψη ξεπέρασε τα στενά τοπικά της όρια. Αποφασίστηκε η περαιτέρω ανάπτυξη του Ελλάς σε τακτικό στρατό, με ταυτόχρονη διατήρηση της δημοκρατικής του βάσης και του λαϊκού του χαρακτήρα. Έγινε επίσης ουσιαστική συζήτηση για τη συνεργασία με τα αντάρτικα κινήματα των Βαλκανίων. Με τους Ιουγκοσλάβους και τον Αλβανό αντιπρόσωπο πραγματοποιήθηκαν, όπως λέει ο Σαράφης, 3 έως 4 συναντήσεις. Εκείνοι πρότειναν τη δημιουργία κοινού επιτελείου για το συντονισμό των επιχειρήσεων. Όπως αναφέρει ο στρατηγός Σαράφης, το Γενικό Στρατηγείο του Ελλάς, που έκανε επιχειρήσεις σύμφωνα με τις διαταγές του Συμμαχικού Στρατηγείου Μέσης Ανατολής, δεν μπορούσε να αποδεχτεί μια τέτοια λύση. Συμφώνησε ωστόσο να υπάρχουν τακτικές επαφές, ανταλλαγές πληροφοριών, αποστολή συνδέσμων από το ένα στρατηγείο στο άλλο και όπου ήταν δυνατόν συντονισμός των επιχειρήσεων. Στα Ιουγκοσλαβικά αρχεία υπάρχει αυτό το προσχέδιο του συμφώνου, του Βαλκανικού Συμφώνου, που θα υπογραφόταν σε περίπτωση που τελικά συμφωνούσε το ΕΜΕΛΑΣ να συνδράμει, να αποτελέσει μέρος του Βαλκανικού Στρατηγείου. Κάτι το οποίο τελικά δεν έγινε. Αυτό ήταν και το τελικό αποτέλεσμα των συζητήσεων, το οποίο θα έπρεπε να εγκριθεί από την Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ, ώστε να ενημερωθούν αναλόγως τα ιουγκοσλαβικά και αλβανικά στρατηγεία. Οι αντιπρόσωποι αποχώρησαν από την Καστανιά στις 9 ή 10 Ιουλίου, αφήνοντας πίσω τους το στίγμα ενός συνεδρίου που αποτέλεσε σταθμό για την εξέλιξη του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα στη Θεσσαλία και σε ολόκληρη τη χώρα. Πώς όμως συνδέεται το ότι έγινε στην Καστανιά, εδώ, τον Ιούλιο του 1943, με τις γενικότερες εξελίξεις του αγώνα? Μας είπε κάτι πριν από λίγο ο συντονιστής. Θα πω κι εγώ ότι το 1943 δεν είναι μια τυχαία χρονιά στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι μια καμπή του πολέμου, για την εξέλιξη του πολέμου και παγκόσμια στα μεγάλα μέτωπα της Ευρώπης, αλλά και για το εθνικό απελευθερωτικό κίνημα στη χώρα μας. Είναι η χρονιά στην οποία στα μεγάλα μέτωπα οι σύμμαχοι του αντιχιτλερικού συνασπισμού αναλαμβάνουν σταθερά την πρωτοβουλία. Στο ανατολικό μέτωπο έχουμε ρογμές στην πολιορκία του Λένιγκρατ, νικηφόρα μάχη στο Στάλιγκρατ, ενώ στο μεσογειακό μέτωπο οι αγγλοαμερικανικές δυνάμεις προχωρούν στην ακαθάριση της Βόρειας Αφρικής και στις 10 Ιουλίου, το ξαναλέω, βρισκόμαστε στον Ιούλιο του 1943, πραγματοποιούν οι σύμμαχοι απόβαση στη Σικελία. Και στην Ελλάδα το ίδιο έτος αποτελεί ένα ποιοτικό άλμα σε όλους τους τομείς του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα, πολιτικό, οικονομικό και στρατιωτικό. Οι δυνάμεις του ΕΑΜ και του Ελλάς παίρνουν πλέον σε φάση επίθεσης. Ο ανταρτοπόλεμος στα βουνά αναπτύσσεται ραγδαία και η αντίσταση αποκτά νέες διαστάσεις. Τον Απρίλιο και Μάιο του 1943 ιδρύεται το Γενικό Στρατηγείο του Ελλάς, στηριγμένο σε τριαδική μορφή διοίκησης. Στρατιωτικός αρχηγός είναι ο συνταγματάρχης και μετέπειτα στρατηγός Στέφανος Σαράφης, καπετάνιος Άρης Βελουχιώτης και πολιτικός εκπρόσωπος του ΕΑΜ ο Ανδρέας Τζίμας. Με αυτόν τον τρόπο, εκείνη την περίοδο, όλες οι σκόρπιες αντάρτικες ομάδες και τα τοπικά αρχηγεία εντάσσονται σε ένα ενιαίο σύστημα διοίκησης που ενισχύει την αποτελεσματικότητα και τη μαχητική ισχύ του Ελλάς. Το 1943 χαρακτηρίζεται επίσης από μία σειρά κρίσιμων μαχών του Ελλάς σε όλη τη χώρα. Στη Θεσσαλία έχουμε συνδιασκέψεις στον Όλυμπο, οι πρώτοι 300 αναπτύσσονται, γίνονται την περίοδο που μιλάμε, φτάνουν τους 1500, έχουμε προσχώρηση μόνιμων αξιωματικών
του ελληνικού στρατού στον Ελλάς και του Μητροπολίτη Κοζάνης Ιωακήμ, και εδώ τον Ιούνιο δίνεται 8 με 9 Ιουνίου η μάχη της Πόρτας Μουζακίου, όπου 1.200 αντάρτες αντιμετωπίζουν πολλαπλάσιες δυνάμεις Ιταλών και ουσιαστικά απελευθερώνουν ολόκληρη τη Θεσσαλία, με την εξαίρεση των 3 μεγάλων αστικών κέντρων, των Τρικάλων, της Λάρισσας και του Βόλου. Όλες οι άλλες περιοχές είναι ελεύθερες, ανήκουν στην ελεύθερη Ελλάδα, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι λοιπόν αυτή η στρατιωτική δράση, και μιλάω για τον Ελλάς, γιατί εδώ στην περιοχή μας, στην περιοχή που βρισκόμαστε, έδρασε αποκλειστικά ο Ελλάς. Η στρατιωτική λοιπόν δράση του Θεσσαλικού Ελλάς από το Φεβρουάριο στον Ιούνιο αποτελεί την προϋπόθεση για το πέρασμα σε ανώτερη φάση επιχειρήσεων. Και ποια καλύτερη απόδειξη από αυτό η επιχείρηση Animals. Πρόκειται για μια συμμαχική επιχείρηση, η οποία γίνεται με την τεχνική καθοδήγηση των Βρετανών συνδέσμων. Είναι μια οργανωμένη εκστρατεία σαμποτάζ που στόχευε να παραπλανήσει τον άξονα, ώστε να πιστέψει πως η Ελλάδα ήταν ο κύριος στόχος συμμαχικής απόβασης αντί της πραγματικής εισβολής στη Σικελία. Αυτή η επιχείρηση γίνεται τον Ιούνιο, 21 Ιουνίου με 11 Ιουλίου του 1943. Αναφέρω λοιπόν αυτά τα γεγονότα για να δείξουμε ότι όταν συμβαίνει η συνδιάσκεψη των ανταρτών εδώ στην Καστανιά, όλα αυτά τα γεγονότα τρέχουν. Ο Ελλάς μόλις έχει δρέψει τις δάφνες αυτής της πολύ πετυχημένης συμμετοχής του στη συμμαχική επιχείρηση Animals και δέχεται τα συγχαρητήρια του στρατάρχη, του Βρετανού στρατάρχη Μέσης Ανατολής Wilson, ο οποίος είναι επικεφαλής του στρατηγίου της Μέσης Ανατολής, και τα μεταφέρει ο Βρετανός ταξίαρχος Eddie Myers. Όπως αναφέρει στην εξασέλιδη έκδοσή της, ειδική έκδοση, η ελασίτικη εφημερίδα Φλάμπουρο, ο Βρετανός επικεφαλής, μιλώντας στους αντάρτες, τονίζει με έμφαση: οι σιδηροδρομικές, οδικές και τηλεφωνικές συγκοινωνίες διακόπηκαν για πολλές εβδομάδες, ακριβώς την εποχή που η Γερμανία έστελνε ενισχύσεις στην Ελλάδα. Όλα λειτουργήσαν άψογα και το στρατηγείο Μέσης Ανατολής είναι απόλυτα ικανοποιημένο. Με την ευκαιρία αυτή μεταφέρω τα συγχαρητήρια και τις ευχαριστίες του στρατηγού Wilson. Αυτά υπόθηκαν εδώ στη συνδιάσκεψη της Καστανιάς. Το 1943 δεν είναι μόνο χρονιά μεγάλων στρατιωτικών εξελίξεων διεθνώς, αλλά και ορόσημο για την ανάπτυξη της ελληνικής αντίστασης, που περνά, όπως είπα και πριν, σε μια νέα ανώτερη βαθμίδα οργάνωσης και δράσης. Ένα λοιπόν από τα κρισιμότερα ζητήματα τα οποία τέθηκαν είναι το εξής: θα συνέχιζε ο Ελλάς την ένοπλη δράση του αυτόνομα ή θα επιδίωκε τον συντονισμό με τις υπόλοιπες αντάρτικες δυνάμεις, οι οποίες εμφανίζονται σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, όπως για παράδειγμα ο ΕΔΕΣ στην Ήπειρο ή η ΕΚΑ του συνταγματάρχη Ψαρού στα ορεινά της Φωκίδας. Επιπλέον, άλλο ερώτημα: θα αποδεχόταν ο Ελλάς την υπαγωγή του στα γενικότερα επιτελικά σχέδια του στρατηγίου της Μέσης Ανατολής, που είχε την αποδοχή και συναπόφαση των συμμάχων, ή θα έπρεπε να αναζητήσει έναν εναλλακτικό δρόμο, προτείνοντας για παράδειγμα τη συγκρότηση ενός κοινού βαλκανικού στρατηγίου των εθνικοαπελευθερωτικών κινημάτων της Βαλκανικής? Θα αρχίσω πρώτα από το βρετανικό παράγοντα. Η βρετανική πολιτική στην Ελλάδα καθοριζόταν από μία διπλή επιδίωξη. Από τη μια, οι στρατιωτικές ανάγκες του πολέμου. Από την άλλη, η διασφάλιση της βρετανικής επιρροής στη χώρα, με κύριο στήριγμα τον εξόριστο βασιλιά Γεώργιο δεύτερο. Οι Βρετανοί, στην πραγματικότητα, θα προτιμούσαν να δρουν στην Ελλάδα μικρές τοπικές αντάρτικες ομάδες, που θα εκτελούσαν εντολές Βρετανών αξιωματικών και όχι ένα μεγάλο και ενιαίο αντάρτικο. Ωστόσο, η στρατιωτική ισχύς του Ελλάς καθιστούσε αδύνατη την αγνόηση της συνεργασίας μαζί του, παρά τις πολιτικές διαφωνίες. Ήδη λοιπόν από τον Οκτώβριο του 1942, όταν οι Βρετανοί σαμποτέρ
έπεσαν στα ελληνικά βουνά για την ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοπόταμου, μία επιχείρηση που έγινε από κοινού Ελλάς, Έδες και Βρετανής Σαμποτέρ, ξεκινούν οι διεργασίες που οδήγησαν στη διαπραγμάτευση ενός συμφώνου μεταξύ του Ελλάς και του συμμαχικού στρατηγίου της Μέσης Ανατολής. Το Μάρτιο του 1943, Βρετανοί αξιωματικοί τοποθετούνται σύνδεσμοι στις μονάδες του Ελλάς. Στις 14 Μαρτίου του 1943, ο αρχηγός της Βρετανικής Στρατιωτικής Αποστολής, ο συνταγματάρχης Μάγερς, συντάσσει το πρώτο σχέδιο στρατιωτικής συμφωνίας των ελληνικών δυνάμεων αντιστάσεως με τη Μέση Ανατολή. Ο Ζέρβας του Έδες υπογράφει το κείμενο, όπως και μία αναθεωρημένη εκδοχή. Το σχέδιο προέβλεπε ότι κάθε αντάρτικο τμήμα θα λάμβανε εντολές από το Βρετανό Στρατιωτικό Σύνδεσμο, με το συντονισμό να ανήκει στο Συμμαχικό Στρατηγείο της Μέσης Ανατολής. Στις αρχές Απριλίου το κείμενο τίθεται υπόψη των κεντρικών οργάνων και του ΕΑΜ και του Ελλάς και απορρίπτεται το κείμενο αυτό. Στο μεταξύ συγκροτείται το Γενικό Στρατηγείο και αυτό το Γενικό Στρατηγείο του Ελλάς καταθέτει μία αντιπρόταση. Η αντιπρόταση αυτή ανέφερε ότι οι αντάρτικες δυνάμεις θα διατηρούσαν την αυτοτέλειά τους, να συγκροτηθεί το κοινό Γενικό Στρατηγείο Ανταρτών και η συνεργασία με το Συμμαχικό Στρατηγείο να γίνεται μέσω των Βρετανών συνδέσμων. Ο Βρετανός εκπρόσωπος δεν απορρίπτει ευθέως την πρόταση, αλλά επιδιώκει να καθυστερήσει τις συνομιλίες. Γίνεται η επιχείρηση Animals και στις 5 με 7 Ιουλίου η συνδιάσκεψη εδώ στην Καστανιά, όπου καταφθάνουν οι αντιπρόσωποι των Βαλκανικών χωρών. Τελικά η συμφωνία με τους Βρετανούς υπογράφεται στις 18 Ιουλίου του 1943, εδώ λίγο πιο πέρα στο Περτούλι Τρικάλων, και αποφασίζεται να συμμετέχουν όλες οι μεγάλες αντιστασιακές οργανώσεις, το ΕΑΜ, ο ΕΔΕΣ, η ΕΚΑ, καθώς και μικρότερες, να οργανωθούν νέες μονάδες και να καθοριστούν συγκεκριμένες περιοχές δράσης. Τη διοίκηση των αντάρτικων ομάδων αναλαμβάνουν αξιωματικοί του ελληνικού στρατού. Αυτή η συνεργασία, το κοινό στρατηγείο των ανταρτών, που υπογράφεται τον Ιούλιο του 1943, έμελε να είναι βραχύβια, καθώς τον Οκτώβριο ξεσπούνε συγκρούσεις ανάμεσα στις αντιστασιακές οργανώσεις. Αυτός λοιπόν είναι ο βρετανικός παράγοντας και θα σταματήσω εδώ τον Ιούλιο του 1943, δεν θα αναφερθώ σε όσα έγιναν στη συνέχεια, θεωρώ ότι στους περισσότερους είναι γνωστά, αλλά δεν αποτελούν το θέμα της σημερινής συζήτησης και ημερίδας. Θα αναφερθώ πολύ σύντομα στο βαλκανικό παράγοντα, τον οποίο θα αναπτύξουν οι άλλοι ομιλητές. Και εδώ η διαβαλκανική συνεργασία έφερνε... Θα περιμένω. Έτσι λοιπόν, μιλούσα λοιπόν... ένα διάλειμμα πάντα χρειάζεται. Μιλούσα λοιπόν για το ζήτημα της διαβαλκανικής συνεργασίας. Ένα ζήτημα το οποίο έφερνε έντονες αντιθέσεις. Κατά τη διάρκεια του πολέμου και κυρίως όταν πλησίαζε η λήξη του πολέμου, τα κομμουνιστικά κόμματα των Βαλκανίων, τα οποία ήταν τα κύρια κόμματα στα εθνικοαπελευθερωτικά μέτωπα, ενίσχυαν τις εθνικές τους επιδιώξεις. Οι Ιουγκοσλάβοι πρόβαλαν την ιδέα μιας Μακεδονικής Ομοσπονδίας, ενώ οι Βούλγαροι μιλούσαν για ενιαία και ανεξάρτητη Μακεδονία. Στην Αλβανία οι διαμάχες επικεντρώνονταν στο Κωσυφοπαίδιο. Οι Ιουγκοσλάβοι προσπάθησαν να μειώσουν το ρόλο του ΕΑΜ, το οποίο όμως ισχυρό και μαζικό δεν υποχωρούσε στις πιέσεις. Όταν απέτυχαν με άμεσες πιέσεις, οι Ιουγκοσλάβοι πρότειναν τη δημιουργία Βαλκανικού Στρατηγείου για δίθεν κοινό συντονισμό. Στην πραγματικότητα, στόχος τους ήταν ο έλεγχος των κινημάτων και το μακεδονικό. Αυτή είναι μία ανάγνωση. Μπορείτε να ακούσετε και άλλες αναγνώσεις σε αυτή την ημερίδα. Το ΕΑΜ είδε με καχυποψία την πρόταση, θεωρώντας την εργαλείο για την ενσωμάτωση σλαβομακεδονικών πληθυσμών ακόμα και στην ελληνική Μακεδονία. Κύριος υπεύθυνος για την επιφυλακτική στάση απέναντι στους Ιουγκοσλάβους ήταν ο ίδιος ο γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος, ο Γιώργης Σοσιάτος, και ηγετικός τέλεχος του Ιαμικού Κινήματος. Είχε ξεκαθαρίσει στα στελέχη του κόμματος ότι έπρεπε να βλέπουν με μεγάλη δυσπιστία κάθε σερβική πρόταση. Όταν πληροφορήθηκε ότι
ο πολιτικός του ΕΑΜ, ο Τζίμας, ο Σαμαρινιώτης, στη συνάντηση, σε προγενέστερη συνάντηση, είχε δεχτεί και μάλιστα χωρίς εντολή του κόμματος την πρόταση του Τέμπο για συγκρότηση βαλκανικού στρατηγίου, αντέδρασε έντονα. Το επιχείρημά του ήταν πως κάτι τέτοιο θα αναιρούσε στην πράξη την απόφαση του Στάλιν να διαλυθεί η κομμουνιστική διεθνής. Στην πραγματικότητα, η ιδέα του βαλκανικού στρατηγίου ναυάγησε κυρίως λόγω των εσωτερικών ανταγωνισμών ανάμεσα στα κομμουνιστικά κόμματα της περιοχής. Οι εξελίξεις και η πιθανότητα, η εναλλακτική αυτή πιθανότητα να συμμετέχει ο Ελλάς σε ένα βαλκανικό στρατηγείο αντί να συμμετέχει στο στρατηγείο της Μέσης Ανατολής ανησύχησε σοβαρά τους Βρετανούς. Έτσι λοιπόν αυτό οδήγησε στην υπογραφή τελικά του κοινού γενικού στρατηγείου των ανταρτών, στην επίσπευση μάλλον της υπογραφής. Τελικά η ηγεσία του ΕΑΜ Ελλάς προτίμησε τη σύνδεση με το στρατηγείο της Μέσης Ανατολής, αποφεύγοντας τις ιουγκοσλαβικές παγίδες. Γιατί όμως το έκανε αυτό το ΕΑΜ? Γιατί η κύρια πολιτική του ΕΑΜ ήταν η γραμμή της εθνικής ενότητας. Αυτό σήμαινε αγώνας με όλα τα μέσα και στο μέτρο του δυνατού κοινός αγώνας για την απελευθέρωση της χώρας εντός του πλαισίου του συμμαχικού πολέμου. Ελεύθερες γενικές εκλογές και συντακτική συνέλευση που θα καθορίσουν το πολιτιακό και πολιτικό μέλλον της χώρας. Το θέμα της εξουσίας τοποθετούταν για το ΕΑΜ στη διαδικασία των γενικών εκλογών και μετά από αυτές. Τα λαϊκά κινήματα των χωρών της Βαλκανικής έθεταν διαφορετικά το ζήτημα της εξουσίας από ότι το ΕΑΜ. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό, το ΕΑΜ υπέγραψε όλες τις συμφωνίες που του προτάθηκαν, όπως και το σύμφωνο για το κοινό γενικό στρατηγείο. Και η πιο χαρακτηριστική στιγμή αυτής της συμβιβαστικής στην πράξη πολιτικής για το ΕΑΜ ήταν η συμφωνία του Λιβάνου που υπογράφηκε ένα χρόνο αργότερα, όπου το ΕΑΜ δέχτηκε σοβαρές υποχωρήσεις. Αποτελεί άλλη συζήτηση το πώς και το γιατί. Και πρόκειται για μια πολιτική η οποία σήμερα έχει δεχτεί μεγάλη κριτική. Αλλά στην ιστορία οφείλουμε να πορευόμαστε με αυτό που πραγματικά συνέβη. Με όχι και όχι με αυτό που θα θέλαμε ίσως να έχει συμβεί. Επίσης, στην ιστορία οι άνθρωποι που δρούνε σε μια συγκεκριμένη ιστορική περίοδο γνωρίζουν μόνο τα πράγματα, τα γεγονότα που έχουν γίνει μέχρι τότε. Δεν είναι δυνατόν να γνωρίζουν τα μελούμενα, πράγμα το οποίο γνωρίζουμε εμείς σήμερα οι ιστορικοί και είμαστε πολλές φορές εύκολοι στην κριτική μας απέναντι σε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά κατάφεραν και δημιούργησαν ένα μεγαλειώδες αντιστασιακό κίνημα και κατάφεραν και απελευθέρωσαν εν μέσω κατοχής εκτεταμένες περιοχές. Θα τελειώσω λοιπόν λέγοντας ότι η συνδιάσκεψη της Καστανιάς δεν ήταν μια τυπική συνάντηση ανταρτών. Ήταν μια μεγάλη στιγμή της εθνικής αντίστασης. Μια στιγμή που έδειξε πως ο λαός ενωμένος και αποφασισμένος μπορεί να μετατρέψει τα βουνά σε κάστρα λευτεριάς. Εδώ, στα έλετα και στα νερά του Ασπροπόταμου, φάνηκε πως το Αντάρτικο δεν ήταν πια σκόρπια αποσπάσματα, αλλά στρατός, με όραμα, με καθήκοντα και με διεθνή αναγνώριση. Στην Καστανιά, οι φωνές των Ελλήνων συναντήθηκαν με τις φωνές των Ιουγκοσλάβων και των Αλβανών συντρόφων τους, σε ένα μήνυμα διεθνιστικής αλληλεγγύης. Οι Βρετανοί, που τότε έβλεπαν με προσοχή τις εξελίξεις, αναγκάστηκαν να αναγνωρίσουν τη δύναμη του Ελλάς, του στρατού που γεννήθηκε από τα σπλάχνα του λαού και όχι από διαταγές μακρινών επιτελείων. Και πάνω απ' όλα, η συνδιάσκεψη της Καστανιάς μένει στη μνήμη όχι μόνο για τις αποφάσεις της, αλλά και για το πνεύμα που την περιέβαλε, για τον ενθουσιασμό, τη ζωντάνια και την ελπίδα, για το φως που άναψε εκείνο το βράδυ όταν ο Μιστάρας έστησε τη μικρή γεννήτρια και τα χαμόγελα φωτίστηκαν μαζί με το χωριό. Ήταν το φως μιας Ελλάδας που πάλευε να βγει από το σκοτάδι της σκλαβιάς. Ήταν ένας αγώνας που είχε υψηλό τίμημα, καθώς όπως ανέφερε και ο πρόεδρος, οι κατακτητές, οι ναζί κατακτητές απάντησαν με το κάψιμα του χωριού, ένα έγκλημα πολέμου που ακόμα παραμένει ατιμόρυτο.
Γι' αυτό λοιπόν και η Καστανιά δεν είναι απλώς μια σελίδα στην ιστορία του αγώνα, είναι σύμβολο πίστης, θάρρους και ενότητας. Μας θυμίζει πως η λευτεριά δεν χαρίζεται, κερδίζεται με θυσίες, με αγώνα και με ψυχή και πως εδώ, στα βουνά της Θεσσαλίας, γράφτηκε μία από τις πιο λαμπρές σελίδες του εθνικού απελευθερωτικού αγώνα του λαού μας. Ας κρατήσουμε τη μνήμη ζωντανή. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, εδώ την κοινότητα και την ΕΔΙΑ φυσικά. Χαίρομαι πολύ που για πρώτη φορά επισκέπτομαι και το χωριό σας, που είναι πάρα πολύ όμορφο. Εγώ λέγομαι Γιώργος Μιχαηλίδης, είμαι εκπαιδευτικός στο επάγγελμα, διδάκτορας ιστορίας στο Πάντιο Πανεπιστήμιο με τον ίδιο επιβλέποντα με τη Βασιλική τη Λάζου, τον κύριο Προκόπη Παπαστράτη, και έχω πραγματοποιήσει έρευνα στα γιουγκοσλαβικά, βουλγάρικα, αρχεία και το καθεξής. Επομένως, το θέμα του κοινού βαλκανικού στρατηγίου ήταν κάτι που με ενδιέφερε πολύ και λόγω της ενασχόλησής μου. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα σημαντικά επεισόδια της περίοδου της κατοχής. Ο τίτλος της εισήγησής μου θα είναι το κοινό βαλκανικό στρατηγείο, η βαλκανική συνεννόηση ως τάση του εθνικού απελευθερωτικού αγώνα, μορφές, δυνατότητες και προβλήματα. Τα Βαλκάνια, πέραν της Σοβιετικής Ένωσης, δηλαδή της αντίστασης που προέβαλε ως κράτος η Σοβιετική Ένωση, αποτέλεσαν το μεγαλύτερο και σταθερότερο ενεργό μέτωπο αντίστασης στο φασιστικό άξονα κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Μπήκαν στον πόλεμο όμως οι λαοί των Βαλκανίων με μια σειρά συνοριακά ζητήματα και εθνικά ζητήματα, μειονοτήτων και ούτω καθεξής, άλυτα. Αυτά είχαν αποτελέσει, όπως γνωρίζουμε όλη από την ιστορία, αιτία πολυάριθμων συγκρούσεων από τους Βαλκανικούς πολέμους και ακόμα πιο νωρίς και μετά στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και ούτω καθεξής. Αυτά τα ζητήματα λοιπόν εκκρεμούσαν όταν ξέσπασε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος εδώ. Σε μεγάλο βαθμό οι συνοριακές περιοχές κατοικούνταν από μειονοτικούς πληθυσμούς ένθεν κακήθεν και πολλές φορές ανάποδα. Έλληνες στον νότο της Αλβανίας, Αλβανοί Τσάμιδες στην Ήπειρο την Ελληνική, Αλβανοί στο Κόσοβο, Σλαβομακεδόνες στη Φλόρινα και Καστοριά και ούτω καθεξής. Υπήρχαν λοιπόν δύο δρόμοι για την περίοδο του πολέμου. Ο ένας ήταν η πολιτική που εφάρμοζε ο άξονας, οι κατοχικές δυνάμεις. Γερμανία, Ιταλία, Βουλγαρία. Ποιος δρόμος ήταν αυτός? Το διέρη και βασίλευε. Ο ένας να φάει τον άλλον. Το κάναν στη Γιουγκοσλαβία, στρέψανε τους Κροάτες απέναντι στους Σέρβους, τους Σέρβους απέναντι στους Βόσνιους, τον ένα λαό τέλος πάντων απέναντι στον άλλον. Το ίδιο προσπάθησαν εργαλειακά να κάνουν και στις δικές μας περιοχές εδώ πέρα, εκμεταλλευόμενοι, προσπαθώντας να εκμεταλλευτούν κάθε μειονότητα, ακόμα και τους βλάχους. Δεν το πέτυχαν, αλλά αλλού ήταν πιο επιτυχημένοι. Και εκεί βασίζονταν στη δυσαρέσκεια που υπήρχε σε πολλές από αυτές τις μειονότητες, από την πολιτική που ακολουθούσαν όλα τα κράτη στην προηγούμενη περίοδο του Μεσοπολέμου. Επομένως, η μία προοπτική λοιπόν που ανεγότανε ήταν της αλληλοσφαγής όλοι απέναντι σε όλους χωρίς τέλος. Αυτό για τις κατοχικές δυνάμεις ήταν ευχής έργων, γιατί εξοικονομούσαν αίμα, αντί να υπάρχει αντίσταση εναντίον τους, πολεμούσε ο γείτονας με τον γείτονα. Και δίναν υποσχέσεις σε όλους, ξέραν να μοιράζουν σε όλους υποσχέσεις για το μεταπολεμικό κόσμο. Ο άλλος δρόμος που σιγά σιγά άρχισε να αναπτύσσεται μέσα από την αντίσταση, γιατί Γιουγκοσλαβία, Ελλάδα και Αλβανία είχαν τα μεγαλύτερα κινήματα αντίστασης στην Ευρώπη, η Βουλγαρία ακολούθησε αρκετά αργότερα με μικρότερο κίνημα αντίστασης, προσπαθούσαν να λύσουν αυτόν τον γόρδιο δεσμό, αυτό το παζλ και να βρουν μια προοπτική. Τα λέω τώρα αρκετά απλά, έχω και αναλυτικά πράγματα εδώ πέρα, αλλά νομίζω ότι να μείνουμε λίγο στην απλή περιγραφή των γεγονότων. Προσπαθώντας λοιπόν να λύσουν αυτό το ζήτημα, ήρθανε οι εκπρόσωποι των Ιουγκοσλάβων παρτιζάνων στο Νότο και επισκέφθηκαν την Αλβανία και την Ελλάδα για να δούνε στην περιοχή λοιπόν που ορίζεται από την Πέλα, την Καστοριά, τη Φλόρινα, την Ήπειρο, την Νότια Αλβανία, η Βόρεια Ήπειρο όπως λέγαν οι Έλληνες, τη Ιουγκοσλαβική Μακεδονία, το Κόσοβο. Ήταν μια τρύπα αυτή στην αντίσταση που δεν μπορούσε να αναπτυχθεί το αντιστασιακό κίνημα ακριβώς γιατί αλληλοφαγώνονταν και αλληλοσκοτώνταν και διαιρούνταν οι λαοί μέσα από την πολιτική του άξονα. Επομένως, γι' αυτό επιδίωξαν την στενότερη επαφή των αντιστασιακών κινημάτων
και των κομμάτων που ηγούνταν αυτών, των κομμουνιστικών κομμάτων, άλλων δημοκρατικών δυνάμεων, ας πούμε, που παίρναν μέρος στην αντίσταση, για να δούνε λοιπόν πώς θα λύσουν αυτόν τον γόρδιο δεσμό. Άρα, το κοινό βαλκανικό στρατηγείο που προτάθηκε και ήταν μια ιδέα, μια συγκεκριμενοποίηση της ιδέας της συνεργασίας από τον ίδιο τον Τέμπο, όπως λέει και ο ίδιος στα απομνημονεύματά του, ήταν μια τέτοια προσπάθεια συνένωσης της αντίστασης και ισχυροποίησης της απέναντι στις δυνάμεις του άξονα. Γιατί θεωρούσαν πάλι ότι αυτή η περιοχή, ξαναλέω Ήπειρος, Κωσυφοπαίδιο, Μακεδονία κτλ., μπορούσε, αν συνεργάζονταν οι λαοί μεταξύ τους, να δώσουν ισχυρά πλήγματα και να κόψουν γραμμές εφοδιασμού του άξονα και να δημιουργήσουν μεγάλη απελευθερωμένη περιοχή. Αυτή λοιπόν η συζήτηση, η στρατιωτική ας πούμε, συνυπήρχε με μια γενική συζήτηση για το μέλλον. Ακόμα και μέσα στις πιο μαύρες εποχές του πολέμου, και οι κυβερνήσεις, όλες, Βρετανοί, Σοβιετικοί και λοιποί, Έλληνες, Ιουγκοσλάβοι κτλ. Και οι λαοί όμως σκεφτόντουσαν το μέλλον. Πώς μπορεί ας πούμε, να είναι ένα διαφορετικό μέλλον την επόμενη ημέρα. Συνυπήρχαν λοιπόν αυτές οι ιδέες με ιδέες για συνεννόηση, συνεργασία των βαλκανικών λαών. Η Βαλκανική Ομοσπονδία ήταν ας πούμε, η πιο προωθημένη ιδέα που έπεφτε στο τραπέζι. Υπήρχαν και άλλες ιδέες, χαλαρή συνομοσπονδίας, ας πούμε, γενικά συντονισμού, ελεύθερων ζωνών εμπορίου και ούτω καθεξής. Και διάφορα σχέδια, δεν μπορούμε τώρα να αναφερθούμε αναλυτικά, κατατέθηκαν από διάφορους πολιτικούς παράγοντες εκείνης της περίοδου, που αν τα ακούγαμε τώρα ίσως να μας φαίνονταν και περίεργα το πώς τολμούσαν ας πούμε, να καταθέτουν τέτοιες προτάσεις. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είχαμε την τύχη στα Βαλκάνια ότι τα αντιστασιακά κινήματα μπορούσαν λόγω της ιδεολογίας τους και τη φιλοσοφία τους, επειδή κυριαρχούσε ο δημοκρατικός κόσμος, να θέσουν και το ζήτημα αυτό λοιπόν της συνεργασίας. Τώρα, μίλησα λοιπόν για την πρωτοβουλία των Ιουγκοσλάβων μέσω του Τέμπο. Θα εξηγήσω γιατί αναφέρομαι στον συγκεκριμένο. Έφερε αυτή την πρόταση. Έγιναν απανωτές συναντήσεις μεταξύ στελεχών της αντίστασης, βασικά έγιναν 2 και αργότερα μια τρίτη, που συζήτησαν αυτή την πρόταση λοιπόν των Ιουγκοσλάβων. Κατέληξαν σε κάποια πορίσματα. Αυτά δεν ήταν, όπως είπε και η Βασιλική Λάζου προηγουμένως, δεν ήταν αποφάσεις, ήταν κείμενα συμπερασμάτων μιας συνάντησης, ας πούμε. Και στα 2 πρώτα που έγιναν πριν εδώ την συνδιάσκεψη της Καστανιάς, αναφέρονται στην πρόταση στη συμφωνία τους στο σκεπτικό ενός κοινού βαλκανικού στρατηγείου, το οποίο όμως το συνδέουν με την προοπτική επικράτησης μιας πραγματικής δημοκρατίας στα Βαλκάνια, που θα ανοίξει τον δρόμο στην ίδρυση μεταπολεμικά μιας βαλκανικής συνομοσπονδίας, ή στο άλλο κείμενο μιας πραγματικής λαϊκής δημοκρατικής εξουσίας σε όλες τις βαλκανικές χώρες. Μάλιστα είχαν βάλει και ημερομηνία 10 Αυγούστου να στείλουν οι 4 χώρες, Ελλάδα, Βουλγαρία, Ιουγκοσλαβία και Αλβανία, από έναν πολιτικό και έναν στρατιωτικό αντιπρόσωπο στο κοινό στρατηγείο. Εδώ λοιπόν στο χωριό σας έγινε αυτή η μεγάλη συνδιάσκεψη που μετατράπηκε σε βαλκανική συνδιάσκεψη λόγω της συμμετοχής των αντιπροσώπων της αντίστασης της Ιουγκοσλαβίας και της Βουλγαρίας, και κατέληξε λοιπόν και προπαγάνδισε μάλλον την ίδρυση αυτού του κοινού βαλκανικού στρατηγείου μπροστά στην αγγλική αντιπροσωπεία. Όπως υπόθηκε, το υποστήριξε ένθερμα και ο Μητροπολίτης Κοζάνης που ήταν εδώ πέρα και άλλοι παράγοντες, γιατί τους φάνηκε ότι αυτό και όντως δυναμώνει, ας πούμε, θα δυναμώσει πολύ την αντίσταση στην περιοχή. Στις 20 Ιουλίου ο Ανδρέας Τζίμας, το στέλεχος αυτό του ΚΚΕ και του ΕΑΜ που συμμετέχει στις συνομιλίες, ενημερώνει την ηγεσία του ΚΚΕ για την απόφαση αυτή που πάρθηκε εδώ πέρα που πάρθηκε και μετά μεταφέρθηκε ας πούμε, στην Καστανιά, και ρωτάει ποιους αντιπροσώπους να στείλουν συγκεκριμένα στο στρατηγείο. Για το Βαλκανικό στρατηγείο συμφωνούν καθυστερημένα βέβαια το Σεπτέμβρη του 1943 και οι Βούλγαροι. Στέλνουν αντιπρόσωπο και λένε ότι και εμείς συμφωνούμε να πούμε, ζητούν όμως διευκρίνηση και λένε το εξής. Αν αυτό, λέει, το στρατηγείο είναι ένα συντονιστικό όργανο που θα μας βοηθήσει να οργανώσουμε την αντίσταση στις περιοχές αυτές και αυτές, τότε μπαίνουμε. Αν είναι ένα υπερόργανο που θα αποφασίζει αυτό για όλους τους υπόλοιπους, θα καταργεί δηλαδή την αυτονομία του κάθε αντιστασιακού κινήματος, του κάθε κόμματος κτλ., τότε
διαφωνούμε. Και έτσι λοιπόν προχωράει η κατάσταση, όμως στην Ελλάδα όταν η ηγεσία του ΚΚΕ, ο Γιώργος Σιάντος, πληροφορείται για αυτή την συμφωνία, εκφράζει διαφωνίες τις οποίες ανέλησε προηγουμένως και η Βασιλική Λάζου και λέει ότι εμείς προς το παρόν τουλάχιστον το αφήνει ανοιχτό αν θα αλλάξει η κατάσταση στο μέλλον. Δεν συμφωνούμε για αυτού του είδους τη μορφή, το κοινό βαλκανικό στρατηγείο, όμως συμφωνούμε στη διασυνοριακή συνεργασία, στην ανταλλαγή εμπειριών, ανταλλαγή ας πούμε στελεχών ας πούμε, που θα βοηθήσουν και ούτω καθεξής. Και όντως εκείνη η περίοδος, ειδικά το καλοκαίρι του 1943, συνεργασία στα σύνορα υπάρχει από πριν. Ξεπηδάει ως ανάγκη μέσα από την πραγματική ζωή. Δεν μπορούν παρά να συνεννοηθούν μεταξύ τους οι αντιστασιακές ομάδες που δρούν κοντά στα σύνορα. Αλλά από το καλοκαίρι και μετά παρατηρείται μια μεγάλη άνοδος αυτής της συνεργασίας. Υπάρχει και εντολή πριν ακυρωθεί από το Σιάντος με αυτή η συμφωνία από το στρατηγείο του Ελλάς που διατάσσει τις ομάδες στα σύνορα να προχωρήσουν σε συνεργασία με τα γειτονικά αντιστασιακά κινήματα και ούτω καθεξής. Και υπάρχουν λοιπόν διάφοροι πειραματισμοί, μεικτά τάγματα, έρχονται άνθρωποι από τη μία εθνότητα στα μειωνοτικά χωριά της άλλης χώρας για να βοηθήσουν, να τους πείσουν να πούνε στην αντίσταση και να μην πάνε με τους κατακτητές. Αυτό το κάνουν και οι Ιουγκοσλάβοι, ας πούμε, Μακεδόνες στα σλαβομακεδονικά χωριά και οι Έλληνες στα χωριά της μειονότητας μας στην Νότια Αλβανία και οι Αλβανοί έρχονται στους Τσάμιδες και προσπαθούν να το πω πολύ απλά, να τους πούνε μην πάτε με τους κατακτητές, μπείτε στην αντίσταση, εγγυόμαστε εμείς ότι θα φροντιστείτε μετά τον πόλεμο, κανείς δεν θα είναι αδικημένος, θα ζήσουμε ισότιμα κτλ. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν αυτό το κλίμα. Ακόμα όμως και μετά την άρνηση του ΕΑΜ Ελλάς ουσιαστικά να μπει στο βαλκανικό στρατηγείο που διατυπώνεται εκεί προς τα μέσα Αυγούστου, το θέμα παραμένει κάπως ανοιχτό. Οι Ιουγκοσλάβοι και ο Τέμπο τους ξαναστέλνει επιστολή στην ηγεσία του ΚΚΕ και του ΕΑΜ Ελλάς και ρωτάει αν ξανασκέφτηκαν το ζήτημα, αυτό γίνεται κάπου στα τέλη Σεπτέμβρη, και αν είναι έτοιμοι να δώσουν μια οριστική απάντηση. Γιατί μετά την συζήτηση που έγινε πάλι εδώ στην Καστανιά μεταξύ Σιάντου, Τέμπο κτλ., ο Σιάντος, αν και εκφράζει τη διαφωνία του, λέει ότι εντάξει, θα ενημερώσω και στην Αθήνα κάτω ας πούμε, το πολιτικό γραφείο και θα το ξαναεξετάσουμε το ζήτημα. Μεσολαβούν διάφορα γεγονότα, σε κάποια από αυτά αναφέρθηκε και η Βασιλική Λάζου, που δείχνουν στην ηγεσία εδώ του αντιστασιακού κινήματος ότι οι Βρετανοί προσπαθούν να τους υποσκάψουν, ότι δεν πετυχαίνει συνεργασία με τον ΕΔΕΣ έτσι όπως φαντάζονται, και γι' αυτό υπάρχει ένα τηλεγράφημα του Νοέμβρη του 1943 από τον Σιάντο, μετά που λέει ότι άργησα να λάβω την επιστολή σας στον Τέμπο, προς τον Τέμπο, που του στείλα αυτή που σας είπα τέλη Σεπτέμβρη, και εμείς λέει το συζητήσαμε και είμαστε δεκτικοί στο να δημιουργηθεί το κοινό βαλκανικό στρατηγείο. Και πάλι όμως δεν γίνεται αυτό το κοινό βαλκανικό στρατηγείο. Γιατί στο ενδιάμεσο έχει φτάσει η ενημέρωση από τον Ιουγκοσλάβο τον Τέμπο στον Τίτο, τον αρχηγό του Ιουγκοσλαβικού στρατού. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι εκείνη την εποχή η επικοινωνία ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Έστελνες ένα τηλεγράφημα, ένα γράμμα και μπορεί να έφτανε 2 μήνες μετά, ας πούμε, 1,5 μήνα μετά. Και αυτό δημιουργούσε διάφορα ευτράπελα. Ο Τίτο λοιπόν, διαβάζοντας αυτό το σχέδιο του Τέμπο, τη συγκεκριμενοποίηση του σχεδίου της συνεργασίας σε κοινό βαλκανικό στρατηγείο, εκφράζει τη διαφωνία του με 3 απανωτά τηλεγραφήματα και γράμματα. Το ένα είναι τέλη Σεπτέμβρη, το άλλο είναι τον Οκτώβριο και το άλλο είναι το πιο αναλυτικό είναι τον Δεκέμβριο, που του παραθέτει το σκεπτικό του γιατί θεωρεί ότι δεν είναι καλή ιδέα προς το παρόν πάλι η ίδρυση ενός κοινού βαλκανικού στρατηγείου. Και εξηγεί και επιχειρηματολογεί για διάφορους λόγους. Ο ένας από αυτούς είναι η βρετανική πίεση και ότι θα θεωρήσουν ότι πάνε να κομμουνιστικοποιήσουν τα Βαλκάνια, ότι θα προκαλέσουν δηλαδή φόβο στους συμμάχους. Υπάρχει βέβαια και το Σεπτέμβριο μια επίσκεψη στη Ιουγκοσλαβία από στελέχη του Βουλγαρικού Κομμουνιστικού Κόμματος που έρχονται όμως από τη Μόσχα και πιθανόν, αυτό εγώ δεν έχω μπορέσει να το βρω, να μεταφέρουν κάποια μήνυμα από εκεί πέρα. Και το τρίτο είναι ότι υπάρχει στους Ιουγκοσλάβους μια καχυποψία προς το ΕΑΜ Ελλάς,
λόγω των συμφωνιών του με τους Βρετανούς. Μέχρι τότε ούτε οι Ιουγκοσλάβοι ούτε οι Αλβανοί είχαν κάνει καμία συμφωνία με τους Βρετανούς και δεν τους εμπιστεύονταν. Όταν το ΕΑΜ Ελλάς υπέγραψε τη συμφωνία υπαγωγής στο στρατηγείο Μέσης Ανατολής, αν δείτε την εσωτερική τους αλληλογραφία, αρχίζει μια καχυποψία και λένε ότι μπορεί εδώ πέρα οι Έλληνες να είναι υπό την καθοδήγηση, ας πούμε, των Βρετανών, και αυτό θεωρούν ότι δεν τους συμφέρει και θεωρούν ότι με ένα κοινό βαλκανικό στρατηγείο μπορεί να τους βάλουν στο χέρι. Ενώ μέχρι τότε το Ιουγκοσλάβικο αντάρτικο κίνημα είναι το πιο ισχυρό στα Βαλκάνια και ο Τίτος στα γράμματά του απαντάει και λέει ότι είμαστε υπέρ της συνεργασίας, αλλά εμείς που έχουμε το πιο ισχυρό κίνημα μπορούμε να βοηθήσουμε τους άλλους, να τους δώσουμε συμβουλές, τεχνογνωσία κτλ. Και όχι να μπούμε σε ένα κοινό όργανο. Κάπως έτσι λοιπόν καταρρέει, ακυρώνεται μάλλον οριστικά η προοπτική του κοινού βαλκανικού στρατηγείου. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι πάβει η συνεργασία των αντάρτικων και αντιστασιακών κινημάτων, η οποία συνεχίζεται και σε όλο το επόμενο έτος, όλο το 1944, φυσικά με δυσκολίες, φυσικά δεν έχει σημασία ότι κάνουν αντίσταση όλοι στον άξονα, έχουν διαφορετική οπτική σε διάφορα θέματα, πώς θα διαχειριστούν τις μειονότητες, ποια είναι η σωστή λύση, τι στάση θα κρατήσουν απέναντι στους Βρετανούς, απέναντι στο ζήτημα της κυβέρνησης και της εξουσίας. Είναι υπαρκτές αυτές και καταγεγραμμένες οι διαφωνίες μεταξύ τους, όμως η συνεργασία συνεχίζεται. Και αν μπορούμε να φανταστούμε πόσο δύσκολη εποχή και πλαίσιο ήταν αυτό που επικρατούσε τότε, θεωρώ προσωπικά από αυτά που έχω διαβάσει και δει, ότι προσπαθούσαν όλοι με αυτά που είχαν στο μυαλό τους να κάνουν το καλύτερο και να προσπαθήσουν να γεφυρώσουν έχθρες και αντιπαλότητες αιώνων, θα λέγαμε. Έτσι, υπό την πότα του κατακτητή που πάντα προσπαθούσε, είπαμε, να εκμεταλλευτεί την κάθε έχθρα, την κάθε αντιπαλότητα προς όφελός του. Και κατάφεραν πολλά. Με αυτή την έννοια θεωρώ ότι το συνέδριο της Καστανιάς είναι μια ωραία χαρούμενη σελίδα μέσα στη διάρκεια της αντίστασης και δείχνει ότι ακόμα και στις πιο μαύρες και δύσκολες εποχές μπορούν οι λαοί μέσω της αντίστασης και της συνεννόησης και του σεβασμού ο ένας προς τον άλλον να μεγαλουργήσουν. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ με τη σειρά μου ονομάζομαι Αποστόλης Τσάνο, διδάκτορ ιστορίας στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Είμαι και συγγραφέας ενός βιβλίου που λέγεται, η διδακτορική μου διατριβή δηλαδή, μια προέκταση της διδακτορικής μου διατριβής, οι σχέσεις του Κόμματος Εργασίας Αλβανίας με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στη δεκαετία του 1940. Υπάρχουν ορισμένα αντίτυπα εδώ πέρα για όποιον ενδιαφέρεται και όποια ενδιαφέρεται. Πριν ξεκινήσω, να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ στις Καστανιές, εδώ στην Καστανιά, σε αυτήν την ημερίδα που οργανώνει η Εταιρεία Διάσωσης Ιστορικών Αρχείων Μακεδονίας. Ο τόπος έχει ιδιαίτερη σημασία, ο τόπος σας, ειδικά με τα γεγονότα που διαδραματίστηκαν την περίοδο της κατοχής, αλλά και για τη συνάντηση αυτή που έγινε εδώ πέρα μεταξύ των εκπροσώπων των των αντάρτικων στρατηγίων των Βαλκανίων, της Ιουγκοσλαβίας, της Αλβανίας και της Ελλάδας, αλλά καθώς και επειδή είναι ένα μαρτυρικό χωριό το οποίο έχει υποστεί ένα ολοκαύτωμα από τις ναζιστικές γερμανικές δυνάμεις κατοχής. Όσο ασχολούμαι με την περίοδο της κατοχής και του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, είμαι πεπισμένος πως η ιστορία κάποια στιγμή πρέπει να εξετάσει ενιαία την ανάπτυξη, τη δράση και τις σχέσεις μεταξύ των εθνοαπελευθερωτικών μετώπων, των αντάρτικων στρατών και των κομμουνιστικών κομμάτων της Αλβανίας, Ιουγκοσλαβίας και της Ελλάδας στην κατοχή και γενικά στη δεκαετία του 1940. Και αυτό διότι τα εθνοαπελευθερωτικά μέτωπα στις τρεις χώρες, από τη στιγμή που κατακτήθηκαν από τους Γερμανούς και τους Ιταλούς ναζιστοφασίστες οι τρεις χώρες, ξεκίνησαν σχεδόν ταυτόχρονα την εθνική αντίσταση, στην οποία έδωσαν μια βαθύτερη διεθνιστική και βαλκανική διάσταση, η οποία είχε ωστόσο τους περιορισμούς και τα ιστορικά της όρια. Ασφαλώς η συνεργασία αυτή αναπτύχθηκε και με την παρότρινση της κομμουνιστικής διεθνούς τότε, όπου είχε παροτρύνει τα κομμουνιστικά κόμματα των Βαλκανίων να συνεργαστούν και να έχουν κοινή γραμμή απέναντι στους κατακτητές.
Η συνεργασία μεταξύ των εθνοαπελευθερωτικών μετώπων των τριών χωρών, όπως είπα, ξεκίνησε σχεδόν αμέσως με την κατάκτησή τους από τους Γερμανούς και τους Ιταλούς κατακτητές, όταν κατακτήθηκαν τρεις χώρες. Η συνεργασία τους αφορούσε κυρίως το συντονισμό των στρατιωτικών επιχειρήσεων απέναντι στις δυνάμεις κατοχής, κυρίως στη μεθοριακή ζώνη Αλβανίας, Ιουγκοσλαβίας, Ελλάδας. Αφορούσε την ανταλλαγή οπλισμού και πολεμοφοδίων. Είχε να κάνει με την ένταξη των εθνικών μειονοτήτων στις γραμμές των αντιφασιστικών μετώπων, των εθνοαπελευθερωτικών αντιφασιστικών μετώπων, καθώς και με ζητήματα που άπτονταν εμπορικών και οικονομικών ανταλλαγών, τόσο με σκοπό να καλύπτονται οι ανάγκες των ανταρτών, αλλά και των τοπικών πληθυσμών, κυρίως στη μεθοριακή ζώνη, αλλά και αλλού. Η εδραίωση τώρα των αντάρτικων στρατών στις τρεις χώρες την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, και όσο δηλαδή προχωράνε και απελευθερώνουν περιοχές μία μετά την άλλη, αυτό είναι που δημιουργεί και φέρνει, ας πούμε, και την εδραίωση των μετώπων και φέρνουν κοντά τους, ας πούμε, και την κοινή γνώμη των πληθυσμών και στις τρεις χώρες. Και έτσι ξεκινούν να διατυπώνονται, θα έλεγα, οι ιδέες για βαλκανικό στρατηγείο και να προχωρήσουν στο συντονισμό αυτών, ας πούμε, των αντάρτικων στρατών που δρούσαν τότε και στις τρεις χώρες. Η διατύπωση της πρότασης για δημιουργία βαλκανικού στρατηγείου όντως εκφράζεται από τον Σβέντοζαρ Βουκμάνοβιτς Τέμπο αρχικά και μεταφέρεται στους εκπροσώπους των εθνοαπελευθερωτικών μετώπων και των κομμουνιστικών κομμάτων της Αλβανίας και της Ελλάδας, αλλά και της Βουλγαρίας. Έχει ωστόσο ενδιαφέρον να δούμε πώς οι Ιταλικές αρχές κατοχής, για παράδειγμα, μία έκθεσή τους, πώς περιέγραφαν τα εθνοαπελευθερωτικά μέτωπα. Γράφουν σε μία έκθεσή τους οι Ιταλικές αρχές κατοχής ότι το εθνοαπελευθερωτικό μέτωπο, για παράδειγμα της Αλβανίας, της Ελλάδας και της Ιουγκοσλαβίας, γράφουν πως αυτά δεν ήταν χωριστά μέτωπα, αλλά ανήκαν σε ένα ευρύτερο μέτωπο, γιατί έφεραν το ίδιο όνομα. Ανέφεραν πως αυτό ανήκε σε ένα ευρύτερο μέτωπο των κρατών των Βαλκανίων, της Αλβανίας, Ιουγκοσλαβίας και της Ελλάδας. Ενώ εκτιμούσαν το 1943 αυτή η εκτίμηση, το Μάρτιο του 1943, ότι το εθνοαπελευθερωτικό μέτωπο της Ιουγκοσλαβίας είχε 60.000 μέλη, της Ελλάδας 50.000 μέλη και της Αλβανίας 12.000 μέλη, τα οποία τα χαρακτήριζαν ετοιμοπόλεμα. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει αυτή η διαβαλκανική διάσταση στα εθνοαπελευθερωτικά μέτωπα και κινήματα και στις τρεις χώρες. Κάτι το οποίο αποτυπώνεται και στις εκθέσεις των κατοχικών αρχών. Αφού διεκφράζεται η πρόταση από τον Τέμπο, γίνονται ορισμένες συναντήσεις. Δηλαδή αυτή η πρόταση εκφράζεται την άνοιξη του 1943, δηλαδή το Μάιο του 1943 λογικά. Και έτσι ο Τέμπο μεταβαίνει στο Τσοτήλι της Κοζάνης, εκεί όπου συναντάει τον τηλέμαχο Βερβέρη και του διατυπώνει την ιδέα για τη συγκρότηση βαλκανικού στρατηγείου. Φαίνεται πως η ιδέα βρήκε σύμφωνο τον εκπρόσωπο του ΕΑΜ και του ΚΚΕ, του τηλέμαχο και του ΚΚΕ, τον τηλέμαχο Βερβέρη, και οι δύο μετέβησαν μετά, ο Τέμπο και ο Βερβέρης, στο Ελμπασάν της Αλβανίας, όπου συνάντησαν τον Ενβέρ Χότζα και εκεί συμφώνησαν για τη συγκρότηση αυτού του στρατηγείου και κατέληξαν σε ένα συμπέρασμα, σε ένα πόρισμα. Ευθύς αμέσως μετά τη συνάντηση που είχαν στο Ελμπασάν, επέστρεψαν στην Ελλάδα τον Ιούνιο του 1943, όπου εδώ έγινε η συνάντηση στο Τσοτήλι τον Ιούνιο του 1943, το Βερβέρη τον συνάντησε στη Φλόρινα νωρίτερα, το Μάιο του 1943, και μετά το Ελμπασάν μετέβησαν στο Τσοτήλι της Κοζάνης, όπου εκεί συνάντησαν τον Βασίλη Σαμαρινιώτη, τον Ανδρέα Τζίμα, και συμφώνησαν και κατέληξαν στη συμφωνία ενός πρωτοκόλλου συνεργασίας, ενός πορίσματος δηλαδή, για το βαλκανικό στρατηγείο. Αυτό το πόρισμα δεν ήταν συμφωνία, δεν ήταν καν προς δημοσίευση κείμενο,
περιλάμβανε αυτά τα ζητήματα που ανέφερα και προηγουμένως, δηλαδή το συντονισμό της αντιστασιακής δράσης, τα ζητήματα που είχαν να κάνουν με την ένταξη των εθνικών μειονοτήτων, αλλά και την ανταλλαγή εμπορευμάτων και στρατιωτικού υλικού μεταξύ των αντάρτικων οργανώσεων. Έτσι, μετά από αυτή τη συνάντηση που έγινε στις 25 Ιουνίου του 1943, οι εκπρόσωποι των αντάρτικων στρατών της Αλβανίας και της Ιουγκοσλαβίας κατέβηκαν νοτιότερα με σκοπό να πάρουν μέρος στην πρώτη πανθεσσαλική συνδιάσκεψη του Ελλάς, η οποία έγινε εδώ πέρα, στην Καστανιά, στη Θεσσαλία, στο χωριό εδώ πέρα που είμαστε σήμερα. Και έχει ενδιαφέρον να δούμε κάποια αποσπάσματα, δηλαδή από τις ομιλίες των εκπροσώπων εδώ πέρα στη Πανθεσσαλική Συνδιάσκεψη, η οποία έχει αυτό το όνομα αυτή η συνδιάσκεψη, ωστόσο όλοι καταλαβαίνουμε ότι είχε έναν ευρύτερο διαβαλκανικό χαρακτήρα. Στη συνδιάσκεψη συμμετείχανε, όπως υπόθηκε και προηγουμένως, ο Τέμπο, εκπρόσωπος του Εθνοπελευθερωτικού Μετώπου της Ιουγκοσλαβίας, και ο Κότσι Τζότζα, εκπρόσωπος του Εθνοπελευθερωτικού Μετώπου της Αλβανίας. Πήραν μέρος επίσης όλο το αρχηγείο του Ελλάς. Αγαπητοί παρευρισκόμενοι, κυρίες και κύριοι, εγώ είναι λίγο διαφορετικό το θέμα μου. Δεν είμαι ιστορικός, καθηγητής μαθηματικών είναι η δουλειά μου. Έχω υπηρετήσει 25 χρόνια την τοπική αυτοδιοίκηση στον πρώην Καποδιστριακό Δήμο Ποταμιάς, που είναι μια περιοχή της Ελασσόνας, στο Δήμο Ελασσόνας σαν δημοτικός σύμβουλος, και τέλος την προηγούμενη τετραετία σαν πρόεδρος της μαρτυρικής κοινότητας του Μενίκου, που θα είναι και το κύριο θέμα μου. Στην αρχή θα σας κάνω μια μικρή παρουσίαση που μου ζήτησε ο φίλος μου, ο Τριαντάφυλλος ο Μηταφίδης, ποια είναι τα μαρτυρικά χωριά στη δικιά μας την περιοχή εδώ στη Θεσσαλία. Η Θεσσαλία, όπως και στη στερεά Ελλάδα, ήταν η ψυχή της αντίστασης. Από εδώ ξεκίνησαν τα αντάρτικα κινήματα, ανδρώθηκαν και πολέμησαν για τη ελευθεριά της πατρίδας μας. Έτσι λοιπόν είχαμε και το αντίστοιχο τίμημα από τους κατακτητές. Έχουμε τα μαρτυρικά χωριά, τόποι όπου ήρθαν οι κατακτητές και παραβιάζοντας κάθε ίχνος διεθνούς δικαίου που υπήρχε, σκοτώσαν τους κατοίκους, εκτελέσεις αμάχων, άμαχο πληθυσμό, κάψαν τα χωριά, τα γνωρίζουμε όλοι. Τα μαρτυρικά μας χωριά λοιπόν αρχικά. Τα μαρτυρικά χωριά είναι η Κερασιά του Δήμους Ρήγα Φεραίου Μαγνησίας, ο Ριζόμιλος της Κάρλας, η Δράκια του Δήμου Βόλου, η Νέα Αγίαλος του Δήμου Βόλου, το Δομένικο που είναι το δικό μου χωριό του Δήμου Ελασσόνας, η Τσαριτσάνη του Δήμου Ελασσόνας, το Σαραντάπουρο του Δήμου Ελασσόνας, η Κουτσούφλινη του Δήμου Μετεώρων και προφανώς η δικιά σας εδώ η Καστανιά. Και ο Αμάρατος. Αυτά τα στοιχεία που έχω είναι από αυτά τα χωριά που έχουν αναγνωριστεί επίσημα με προεδρικό διάταγμα και ανήκουν στο δίκτυο μαρτυρικών πόλεων και κοινοτήτων της χώρας. Υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα μαρτυρικά χωριά και δεν ξέρω για όσους το έχουν παρακολουθήσει τελευταία ότι πρόσφατα αναγνωρίστηκαν και άλλα χωριά σαν μαρτυρικά χωριά και υπάρχουν και διαδικασίες που πολλά χωριά προσπαθούν να συγκεντρώνουν τα στοιχεία τα απαραίτητα για να μπορέσουν και αυτά να αναγνωριστούν. Αυτά που αναφέρω εδώ πέρα είναι επίσημα αναγνωρισμένα από την ελληνική πολιτεία. Η Κερασιά του Δήμου, λίγα λόγια για το καθένα. Αυτό το έγκλημα έγινε το 1944 στην Άνω και Κάτω Κερασιά στη Μαγνησία. Ήταν η ανταρτομάνα του Πηλίου, λειτουργούσε στην Άνω Κερασιά αναρωτήριο, συνεργεία επισκευής όπλων. Το 1944 από τις 28 Μαρτίου στις 3 Απριλίου η Πάνω Κερασιά περιπολήθηκε από τους Γερμανούς κατακτητές με αποτέλεσμα την ολοκληρωτική καταστροφή της. Ο απολογισμός της καταστροφής μεταφράζεται σε 40 ανθρώπινα θύματα, 122 όροφες λιθόκτησες κατοικίες μαζί με τις οικοσκευές τους, ο Ιερός Ναός των 12 Αποστόλων που επισκευάστηκε πρόσφατα
3 εξοκλήσια, μια πετρωτή γέφυρα, 400 ζώα, 40 υποζύγια κλπ. Έκτοτε το χωριό ερημώθηκε και αναπομείναν και κάτοικοι μετακόμισαν στην κάτω Κερεσία. Ο Ριζόμυλος της Κάρλας. Η δοκιμασία υλικού τρένου από την αντιστασιακή οργάνωση περιοχής του Παλαιστίνου. Οι Ιταλοί κατακτητές εκτέλεσαν όσους κατοίκους βρήκαν στο χωριό, οι οποίοι είτε δεν πρόλαβαν να απομακρυνθούν, είτε δεν περίμεναν την άμεση αντίδραση των κατακτητών και παρέμεναν στο χωριό. Στις 9 Σεπτεμβρίου του 1943, τμήματα του γερμανικού στρατού εισέβαλαν στο χωριό, που ήταν εγκατελειμμένο από τους κατοίκους, και κατέστρεψαν και έκαψαν ό,τι είχαν προλάβει να στήσουν και να κτίσουν οι κάτοικοι μετά το κάψιμο της 23 Μαρτίου του 1943. Στις 6 Σεπτεμβρίου του 1944 καταστράφηκε ο Ριζόμυλος, πάλι από τους Γερμανούς κατακτητές, σε αντίπεινα για την αντιστασιακή δράση. Η Δράκια του Δήμου Βόλου. Μόλις 5 μέρες μετά το ολοκαύτωμα των Καλαβρίτων, οι Γερμανοί κατακτητές έδειξαν πάλι το απάνθρωπο πρόσωπό τους, αυτή τη φορά στο Πήλιο. 17 Δεκεμβρίου του 1943, μια γερμανική περίπολος μοτοσυκλετιστών κινούνται στην περιοχή της Ελικόπετρας, κοντά στο χωριό Δράκια. Κρυμμένοι Έλληνες στρατάρτες πυροβόλησαν εναντίον τους, σκοτώνοντας 2 στρατιώτες. Ένας άλλος τραυματισμένος κατάφερε να διαφύγει στην Πορταριά, ενημέρωσε τη γερμανική διοίκηση. Και μετά την ίδια μέρα το απόγευμα ακούστηκαν πυροβολισμοί στα Χάνια Πηλίου. Οι αντιστασιακοί πίστεψαν ότι πρόκειται για γυμνάσια των Γερμανών, καθησύχαζαν τους χωριανούς. Οι κατακτητές όμως πήγαν στη Δράκια, αποφασισμένοι να πάρουν εκδίκηση. Εισέβαλαν στο χωριό από 3 διαφορετικά σημεία. Όσους άντρες έβλεπαν στον δρόμο τους εκμαλώτισαν. Η συγκέντρωση των αμάχων έγινε αρχικά στα καφενεία της κάτω πλατείας και κατόπιν στο κεντρικό καφενείο της Δράκιας. Οι Ναζί μπήκαν στα σπίτια και άρπαξαν τους άντρες από τις οικογένειες. Από το μάζεμα δεν κλείδωσαν ούτε 15χρονοι νέοι, αλλά και έμποροι που είχαν περπατήσει ως το χωριό για να πουλήσουν τα προϊόντα τους. Οι εχμάλωτοι έμειναν αμίλητοι και ακίνητοι όλη τη νύχτα και τελικά εκτελέστηκαν από τους Γερμανούς. Όταν οι δολοφόνοι αποχώρησαν, άφησαν πίσω τους 118 θύματα, το αίμα των οποίων είχε κοκκινήσει το νερό στο ρέμα. Γυναίκες και παιδιά ξεχύθηκαν στη Δράκια ψάχνοντας τα αγαπημένα τους πρόσωπα. Η Δράκια αποτελεί ένα από τα μαρτυρικά χωριά όπου γράφτηκε μία από τις μεγαλύτερες θηριωδίες του Ναζί. Η νέα αρχίωλος του Δήμου Βόλου Μαγνησίας, 27 Απριλίου του 1943, πολλοί αρχιαλίτες πολέμησαν και αρκετοί έχασαν τη ζωή τους. Δυναμική ήταν και η συμμετοχή τους στην εθνική αντίσταση. Τους πρώτους μήνες του 1943 κατασκήνωσαν αντάρτικα σώματα στα βουνά της Γούρας και του Μαυροβουνίου με αρχηγούς του Διονύσιο Διάκο. Στις 25 Μαρτίου του 1943 ένα απόσπασμα ανταρτών κατασκήνωσε στα βουνά της Χιάλου. Σκοπός της κατασκήνωσης ήταν η καταστροφή μενάρκης του δημόσιου δρόμου. Στις 18 Απριλίου του 1943 κανονιαφόρα πλοία από τον Βόλο κατέστρεψαν τα πλοία που ήταν προσαραγμένα στο λιμάνι της Νέας Αιχιάλου. Στις 20 βομβάρδισαν τη Νέα Αιχίαλο. 5 μέρες αργότερα, στις 25 Απριλίου, οι αντάρτες, γνωρίζοντας ότι θα γίνει επιδρομή, αποσύρθηκαν στα βουνά. Δεν ειδοποίησαν όμως τους κατοίκους για να μην τους πλανητικοβάλουν. Στις 27 Απριλίου δόθηκε από τον διοικητή κομμαντά του Βόλου η διαταγή για την περιπόληση του χωριού. Οι Ιταλοί, για να πραγματοποιήσουν το σχέδιό τους, χωρίστηκαν σε ομάδες και έτσι κάθε ομάδα ανάλαβε και από μια συνοικία. Ήταν μεθυσμένοι και ό,τι έβλεπαν μπροστά τους το κατέστρεφαν. Το Δομένικο του Δήμου Ελασσόνας, που είναι το χωριό μου, θα πούμε λίγο πιο περισσότερα πράγματα μετά. Η Τσαριτσάνη του Δήμου Ελασσόνας ήταν 1,5 μήνα μετά το Δομένικο, όπου οι Ιταλοί περικύκλωσαν το χωριό, μαζέψαν όλους τους κατοίκους στην πλατεία και εκτέλεσαν γύρω στους 50 ανθρώπους από εκεί. Η Τσαριτσάνη ήταν ανταρτουμάνα, πάρα πολλοί κάτοικοι του χωριού συμμετείχαν στις αντάρτικες ομάδες του Ελλάς, του Ολύμπου εκεί πέρα και γι' αυτό και ήταν και στόχος των Ιταλών κατακτητών. Έχει ιδιαίτερη σημασία, όπως και για το χωριό μου το Δομένικο, ότι και τα δύο αυτό χωριά είναι θύματα των Ιταλών κατακτητών. Γνωρίζουμε όλοι το μαντολίνο του Λοχαγού Κορέλη, την ταινία, το μύθο του καλού Ιταλού. Θα το δούμε λίγο παρακάτω πόσο αληθινός είναι. Το Σαραντάπολο του Δήμου Ελασσόνας, είπε και πριν ο πρόεδρος ότι συνδέεται με την περιοχή εδώ πέρα, γιατί οι αντάρτες επιτέθηκαν εκεί σε μία φάλαγγα, συνέλαβαν κάποιους Γερμανούς και είπε πριν ο Γιώργος, ο πρόεδρός σας, τι έγινε με αυτούς γιατί ήρθαν εδώ πέρα και προσπάθησαν να τους ανταλλάξουν με τους Γερμανούς. Αυτή ήταν και η αιτία να ισοπεδωθεί και να καεί το Σαραντάπολο και όσους ανθρώπους βρήκαν εκεί πέρα να τους επιτελέσουν. Το Σαραντάπολο αναγνωρίστηκε σχετικά πρόσφατα, πριν 2 χρόνια περίπου, ως μαρτυρική κοινότητα, μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια που κάνουν οι κάτοικοι του για να συγκεντρώσουν τα στοιχεία που υπήρχαν εκεί.
το ματωμένο Σαραντάπόρο, το πολύκλαυτο χωριό. Περισσότεροι βέβαια το ξέρουν για τη μάχη του Σαρανταπόρου, που είναι γνωστή η μάχη του Σαρανταπόρου το 1912, που ξεκίνησε η απελευθέρωση της πατρίδας μας. Η Κουτσούφλιανη του Δήμου Μετεώρων είναι μαρτυρική κοινότητα, όμως από ό,τι βρήκα και πόσο έχω διαβάσει, αφορά το ολοκαύτωμα αφορά για τους Τούρκους, την Επανάσταση του 1821. Από εκεί έχει κηρυχτεί η Κουτσούφλιανη μαρτυρική κοινότητα. Αυτά με τα μαρτυρικά χωριά. Για την Καστανιά είπαν εδώ πέρα οι τοπικοί. Τα είπαν άλλοι για την Καστανιά. Υπόθηκε τι έγινε εδώ στην Καστανιά, έγινε και αυτό και δεν αναφέρθηκα. Μια χειμωνιάτικη βραδιά λοιπόν, μια νύχτα του Φλεβάρι, το όμορφο δωμένικο του δύσμηρο χωριό, ωραίο καθώς λούζονταν από τα αργυρό φεγγάρι, βυθίστηκε στον όλεθρο, τον άγριο χαμό. Εδώ είναι το δημοτικό σχολείο του χωριού, καμένο από τους Ιταλούς, και η εκκλησία ήταν το μόνο κτίριο που απέμεινε στο χωριό όρθιο. Και εδώ αρχίζει η δική μας ιστορία, η ιστορία των απογόνων των θυμάτων της σφαγής. Αυτή η εικόνα που βλέπετε είναι η μεταφορά των οστών των εκτελεστέντων από τον τόπο της εκτέλεσης στο χωριό αρκετά χρόνια μετά, με το Κάρο. Αμέσως μετά τον πόλεμο, οι κάτοικοι του Δομενίκου ξεκίνησαν τις προσπάθειες για να τιμήσουν τη θυσία των συμπατριωτών μας. Φτιάχτηκε ένα μικρό εκκλησάκι και λίγο αργότερα ο obeliskos της φωτογραφίας. Μετά ξεκίνησαν οι προσπάθειες για την ανέγερση του μνημείου. Το μνημείο είναι αυτό. Το μνημείο είναι αυτό που βλέπετε εδώ, έχει τα ονόματα των εκτελεστέντων, είναι γύρω στα 140 νεκροί. Ένας μεγάλος σταυρός έχει υψωθεί στον χώρο του μνημείου εκεί. Όποιος περνάει από την παλιά εθνική οδό Λάρισσας Κοζάνης μπορεί να δει το σημείο. Η πινακίδα που έστειλε ο Σύλλογος Απανταχού Δομενικιωτών μας λέει πόσοι εκτελέστηκαν εδώ από τα Ιταλικά στρατεύματα κατοχής. Από τότε λοιπόν και για πολλά χρόνια τα πράγματα έμειναν εδώ. Τα κυπαρίσια που φυτεύτηκαν στη μνήμη των θυμάτων μεγάλωσαν, ψήλωσαν, αλλά δικαιοσύνη δεν αποδόθηκε ποτέ. Για πάρα πολλά χρόνια η μόνη φωνή διαμαρτυρίας ήταν η φωνή του Νίκου Μπάμπαλη, μοίραρχου διοικητή χωροφυλακής Ελασσόνα στην Αποφράδα εκείνη η μέρα. Προς το Ιταλικό Φρουραρχείο Ελασσόνας. Διαμαρτύρομαι με όλη τη δύναμη της ψυχής μου ως αξιωματικός και ως άνθρωπος δια τα αποτρόπαια εγκλήματα τα οποία την παρελθούσαν 16η τρέχοντος μηνός διέπραξεν εις Δομένικον ο στρατός σας, έχουν δυστυχώς αξιωματικούς επικεφαλής, διαθανατώσεως 150 αθώων και αόπλων πολιτών Δομενίκου, απροφανής ασυσταρρύθμισης οικογένειας και ρίψας στη δυστυχία και θλίψη αρκετά σε εκατοντάδες αθώων γυναικοπαίδων. Και συνεχίζει. Δεν σας είναι βέβαια άγνωστο ότι τον άμαχο πληθυσμό προστατεύουν διεθνείς νόμοι και συνθήκες, τα οποίες ούτε τηρήσατε ούτε εσεβάσετε. Εν αντιθέσει προς εμάς, οι οποίοι κατ' το μεταξύ μας πόλεμο εν Αλβανία ετηρήσαμε. Εν τούτης, ισχυρίζεστε ότι είστε το πλέον πεπολιτισμένο κράτος της Ευρώπης. Κι όμως παρόμοια κακουργήματα δεν τα διαπράττουν παρά μόνο βάρβαροι. Ο διοικητής υποδιοικητήσεως Ελασσόνος Νίκος Μπάμπαλης μοίραρχος. Ο Νίκος Μπάμπαλης συνελήφθηκε αμέσως μετά από τους Ιταλούς, δικάστηκε, καταδικάστηκε σε θάνατο, δεν τον εκτέλεσαν τελικά και τον στείλαν σε στρατόπεδο συγκέντρωση στην Ιταλία. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, ήρθε ξανά στο χωριό μας στο Δομένικο και βλέποντας τη δυστυχία που υπήρχε και τη φτώχεια, θέσπισε ένα βραβείο, το 500 του Μπάμπαλη του λέγαμε τότε, στους 3 καλύτερους μαθητές. Η οικογένειά του συνεχίζει, έρχεται κάθε χρόνο στο χωριό και απονέμει στους 3 καλύτερους μαθητές το βραβείο αυτό. Το 2000, σαν πρόεδρος του πολιτιστικού οργανισμού του νεοσύστατου τότε Δήμου Ποταμιάς, είχα την τιμή να είμαι ομιλητής σε εκδηλώσεις μνήμης τη χρονιά εκείνη. Έτσι, ασχολούμενος για πρώτη φορά με τα κοινά, με την αυτοδιοίκηση, μόνο του γεννήθηκε το ερώτημα. Γιατί μείναμε μόνο στις εκδηλώσεις μνήμης, γιατί τόσα χρόνια δεν διεκδικήσαμε την τιμωρία των ενόχων
και τις δίκαιες εύλογες αποζημιώσεις των οικογενειών των θυμάτων. Είναι χρέος τιμής για μας τους απογόνους των θυμάτων. Είναι ηθική, δική μας υποχρέωση απέναντι στη νέα γενιά, απέναντι στην ανθρωπότητα, να φέρουμε σε πέρα στην αποστολή αυτή. Έτσι δόθηκε η υπόσχεση. Θα ζητήσουμε δικαιοσύνη. Θα φέρουμε την υπόθεσή μας στο φυσικό δικαστή. Τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας δεν παραγράφονται ποτέ. Τα πρώτα βήματα είχαν ήδη ξεκινήσει. Το 1998 είχε αναγνωριστεί το Δομήνικο επίσημα σαν μαρτυρική κοινότητα. Εδώ είναι το ΦΕΚ που λέει την αναγνώριση της κοινότητας. Ήταν ιδρυτικό μέλος του Συνδέσμου Μαρτυρικών Πόλεων και Κοινοτήτων Ελλάδος. Στη φωτογραφία είναι η συνεδρίαση του δικτύου στο Δομήνικο. Μπορείτε να αναγνωρίσετε τον Μανώλη τον Γλέζο καταρχάς, που ήταν μέλος του δικτύου. Ο Μανώλης Γλέζος, ο δήμαρχος του Καλαβρίτου, τον Θανάσης Παπαδόπουλος, που είναι και ο σημερινός πρόεδρος του δικτύου Μαρτυρικών Πόλεων, γιατί είναι ξανά δήμαρχος στα Καλάβρητα. Μετά από αυτό, με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού Οργανισμού, θεσμοθετήσαμε τη βράβευση κάθε χρόνο των 3 καλύτερων εκθέσεων που θα γράφονται από τους μαθητές του Γυμνασίου Λυκείου Δομηνίκου με στόχο τη διατήρηση άσβεσης της μνήμης από τη νέα γενιά. Το βραβείο αυτό συνεχίζει να το δίνει ο Δήμος Ελασσόνας και υποβάλαμε την πρώτη μας μήνυση. Αυτή είναι η πρώτη μας μήνυση στην εισαγγελία της Λάρισσας. Μόνο που η εισαγγελέας της Λάρισσας θεώρησε ότι τα εγκλήματα έχουν παραγραφεί και έβαλε τη μήνυση αυτή στο αρχείο. Και έτσι δεν εκδικάστηκε ποτέ. Ακολούθησε η συμμετοχή μας, η προσπάθειά μας να αναδείξουμε τη θυσία των συμπατριωτών μας. Συμμετοχή, όπως και σήμερα εδώ σε εσάς στην Καστανιά, ήταν στο συνέδριο της διάσωσης των ιστορικών αρχείων της Λάρισσας. Τα Ιταλικά, με θέμα τότε δικό μου, τα Ιταλικά εγκλήματα πολέμου στην Ελλάδα, η σφαγή στο Δομήνικο. Ακολούθησε η πρόσκληση από τον Στέλιο Κούλογλου στην Αθήνα στην εκπομπή Θεματική Βραδιά με τίτλο «Ο μύθος του καλού Ιταλού». Μετά την εκπομπή αυτή, η καθηγήτρια της σύγχρονης Ιταλικής Ιστορίας, κυρία Λίντια Σανταρέλη, που ερευνούσε αυτά τα εγκλήματα, επικοινώνησε μαζί μου και μου ζήτησε να δημιουργήσουμε ένα ντοκιμαντέρ για τα εγκλήματα αυτά. Αυτή είναι η καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια της Νέας Υόρκης. Έτσι λοιπόν τα τηλεοπτικά συνεργεία ήρθαν στο Δομήνικο. Η εταιρεία J&A Production μαζί με την ERT και το History Channel της Ιταλίας δημιούργησαν το ντοκιμαντέρ La Guerra Sporca di Mussolini, ο βρώμικος πόλεμος του Μουσολίνη. Εδώ είναι ένα μικρό απόσπασμα, δεν έχουμε πολύ χρόνο για να το δούμε. Μετά από λίγο καιρό η ΕΡΤ η δική μας αντιλήφθηκε ότι κάτι έχει συμβεί σε αυτό το χωριό και έστειλε η ΕΡΤ συνεργείο και δημιούργησε και η ΕΡΤ ένα δεύτερο ντοκιμαντέρ που λέγεται «Δομήνικο, μια ξεχασμένη θυσία». Ακολούθησε η Κοσμοτέ TV με την εκπομπή Μηχανή του Χρόνου και με τον Χρήστο Βασιλόπουλο που ήρθαν και φτιάξαν και αυτοί ένα ντοκιμαντέρ για την ιστορία αυτή. Έγινε μετά η πρώτη προβολή του ντοκιμαντέρ La Guerra Sporca de Mussolini στη Ρώμη, στο σπίτι του σινεμά στην Ιταλία, όπου με καλέσανε και εμένα εκεί και ήταν και εκπρόσωπος της πρεσβείας μας και από την ΕΡΤ και τότε όλος ο Ιταλικός τύπος έγραψε ξαφνιασμένος ότι η προβολή του ντοκιμαντέρ αυτού προκάλεσε στην Ιταλική κοινή γνώμη φοβερή εντύπωση και διαλύθηκε ο μύθος του καλού Ιταλού που πίστευαν αυτοί όλοι οι Ιταλοί πολίτες ότι οι Ιταλοί στον πόλεμο ήταν οι καλοί, δεν κάνανε εγκλήματα, τραγουδούσαν, χορεύαν. Εδώ είναι αφιέρωμα του περιοδικού Espresso στην Ιταλία. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα περιοδικά στην Ιταλία αυτό. Η εφημερίδα La Repubblica, η εφημερίδα Il Manifesto. Εδώ είναι ένα βίντεο από τα Ιταλικά social media που προβάλλαν την ιστορία αυτή. 16 Φλεβάρι 1943. Λέει για το Δομήνικο του 1943, δεν έχουμε το χρόνο να το δούμε. Με αφορμή λοιπόν την προβολή του ντοκιμαντέρ, την πρώτη προβολή στο σπίτι του σινεμά στην Ιταλία, ο Ιταλός εισαγγελέας, περιφερειακός εισαγγελέας της Πάδοβα, ο Σέρτζιο Ντίνι, διέταξε να γίνει έρευνα στην Ιταλία. Παράλληλα, η έρευνα της κυρίας Σανταρέλη έφερε, η οποία κατάφερε και πήγε στα αρχεία της ημεραρχίας Πινερόλο, που η ημεραρχία Πινερόλο ήταν αυτή που είχε την ευθύνη για όλη τη Θεσσαλία και για την περιοχή εδώ πέρα, κατάφερε και πήγε στα αρχεία της ημεραρχίας λοιπόν και βρήκε την επίσημη αναφορά του στρατηγού Μπενέλη για τη σφαγή στο Δομήνικο. Αυτό αποτέλεσε ένα έγγραφο
το οποίο δεν μπορούσε κανένας να πει ότι δεν υπάρχει. Ήταν επίσημο έγγραφο των Ιταλών και το χρησιμοποιήσαμε στα δικαστήρια που ακολούθησαν. Ένα σημείο θέλω να πω ότι μέσα στους Ιταλούς που ήρθαν και κάψαν το χωριό μου τότε ήταν και μελανοφυτώνες, Έλληνες, ντυμένοι με στολές Ιταλών. Τους προδότες όλοι τους χρησιμοποιούν, αλλά δεν τους αγάπησε κανένας. Γι' αυτό ο Μπενέλη, ο διοικητής της Μεραρχίας, λέει μέσα στην αναφορά του αυτή ότι ήταν, λέει, και ο τάδε που πήγε να επισκεφτεί την οικογένειά του στο χωριό Πρετόρι. Από εκεί. Τον αναφέρει επίτηδες, γιατί πραγματικά δεν χωνεύει τους προδότες, αλλά του ήταν χρήσιμη. Εδώ είναι ότι απέμεινε από το χωριό το Δομένικο. Και εδώ είναι ένα μικρό φιλμάκι που τράβηξε ο Αγγλικός στρατός μετά την απελευθέρωση, περνώντας από το χωριό εκεί πέρα και βλέποντας ότι δεν είχε μείνει τίποτα όρθιο, μόνο η εκκλησία που σας έδειξα πριν και το σχολείο, όλα τα άλλα ήταν γκρεμίσματα. Είναι μισό λεπτό, παραπάνω δεν είναι. Προχωράω παρακάτω. Συνεχίζεται η δικιά μας η προσπάθεια, όπου συμμετέχουμε σε διάφορα φόρα, σε διάφορα συνέδρια και προσπαθούμε να αναδείξουμε τη θυσία των συμπατριωτών μας. Υποτίθεται ότι ο Σέρτζιο Ντίνι, ο Ιταλός εισαγγελέας που σας είπα, έχει ξεκινήσει μια έρευνα και έτσι λοιπόν πηγαίνουμε στα Καλάβρητα, όπου ήταν ο Ιωακίμ Λάου, ο οποίος ήταν δικηγόρος των κατοίκων του Διστόμου στην Ιταλία και είχε έδρα τη Φλωρεντία. Και με τη βοήθεια του Θανάση του Παπαδόπουλου, του Δημάρχου Καλαβρίτων, κλείσαμε μια συνάντηση με αυτόνα, ζητώντας του αν μπορεί να δει και τι γίνεται με τη δική μας την υπόθεση, που υποτίθεται ότι ερευνούσε ο Ιταλός εισαγγελέας. Παράλληλα, το ντοκιμαντέρ κάθε χρόνο, το Λαγκουέρα Σπόρκα τη Μουσολίνη, άρχισε να προβάλλεται στην Ιταλία και έτσι άρχισαν να μας καλούν πλέον σε ιταλικές πόλεις που ήταν μαρτυρικές και αυτές. Ξέρετε όλοι ότι οι Ιταλοί συνθηκολόγησαν νωρίτερα και άρχισε και ένας αγώνας αντιστασιακός των Ιταλών εκεί πέρα και οι Γερμανοί προσπάθησαν να καταλάβουν όλες τις κρίσιμες περιοχές και όπου βρίσκαν αντίσταση εκτελούσαν. Έτσι λοιπόν μας καλέσανε στο Μαρζαμπότο, όχι στο Μαρζαμπότο, εδώ είναι στο Κουαντράρο, είναι μέσα στη Ρώμη μια περιοχή όπου είχαν γύρω στους 500 νεκρούς εκεί και μας καλέσανε και εμάς στις εκδηλώσεις μνήμης. Εδώ είναι μια κοινή εκδήλωση με την Ιταλική και Ελληνική σημαία, με το δήμαρχο εκεί της περιοχής, στις εκδηλώσεις μνήμης που είχαν. Και πάλι ο Ιταλικός τύπος ξανάγραψε βέβαια για μας και για την προσπάθεια που κάναμε να αποδοθεί δικαιοσύνη. Και μετά από όλα αυτά έρχεται το 2009 για πρώτη φορά ο Ιταλός πρεσβευτής στο Δομένικο. Και μας είπε ότι τίποτα δεν μπορεί να μειώσει τη σημασία και να διαγράψει τα φρικτά γεγονότα που συνέβησαν εδώ και τα οποία θα μείνουν για πάντα ως ανεξίτηλη σελίδα ντροπής της ιστορίας της χώρας μου, είπε ο Ιταλός πρεσβευτής. Πρώτα να γνωριστούμε. Ονομάζομαι Δημήτρης Κούρτης. Είμαι διδάκτορας διεθνούς δικαίου, πρώην εμπειρογνώμονας της Επιτροπής των Γερμανικών Οφειλών αρμόδιος για θέματα διεθνούς δικαίου. Είχα την τιμή να εργαστώ στο κομμάτι του πορίσματος που αφορά τις ατομικές αποσυντικές αξιώσεις, τις αξιώσεις των θυμάτων. Ακούσατε για την τροπολογία κατάργησης του δικαστικού επιστήμου. Είχα την τιμή να την επινοηθώ επιστημονικά και να παρακολουθήσω όλη αυτή τη διαδικασία. Πιο κοντά το μικρόφωνο. Και κυρίως είχα χαρά και την τιμή να μελετήσω το θέμα αυτό και από την πρακτική και από τη θεωρητική άποψη. Το βιβλίο μου πάνω στη δικαιοδοτική ασυλία ή ετεροδικία που ακούσατε δημοσιεύεται μέσα στις επόμενες εβδομάδες. Είναι το δεύτερο έργο μου, μέσα από το οποίο προσπαθώ να περιγράψω την ελληνική προοπτική και μέσα από αυτή την ελληνική προοπτική να παρουσιάσω και τον αγώνα των θυμάτων. Ακούσατε για το δαίμονα της ετεροδικίας. Θέλω να αρχίσω λίγο προβοκατόρικα. Η ετεροδικία είναι δαίμονας αλλά και άγγελος. Γιατί είναι άγγελος γιατί, για παράδειγμα, προστατεύει την Ελλάδα από αγωγές αποζημίωσης των απογόνων των Τσάμιδων, οι οποίοι διεκδικούν αποζημίωση από το ελληνικό δημόσιο, διότι θεωρούν ότι τελέστηκαν εναντίον τους διεθνή ποινικά αδικήματα. Έχουν καταφύγει και στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, φυσικά τέθηκε στο αρχείο η υπόθεσή τους. Έχουν καταφύγει όμως και στα αλβανικά δικαστήρια. Στα αλβανικά δικαστήρια η Ελλάδα έχει ετεροδικία. Εδώ η ετεροδικία αρχίζει να ακούγεται καλή. Επειδή μας συμφέρει. Πότε δεν ακούγεται καλή η ετεροδικία? Όταν η Γερμανία και η Ιταλία, που για το δικό της λογαριασμό και τα δικά της θύματα δεν αναγνωρίζει τη γερμανική ετεροδικία ή δεν την αναγνώριζε μέχρι πρόσφατα, θα πούμε τι έγινε. Πότε δεν είναι καλή λοιπόν η ετεροδικία? Όταν η Ιταλία, η Γερμανία
έρχονται ενώπιον των ελληνικών δικαστηρίων και επικαλούνται την ετεροδικία για να μην καταβάλουν επανόρθωση. Λέμε αποζημίωση, αλλά δεν είναι αποζημίωση. Η αποζημίωση δίνουμε στα τροχέα. Με συγχωρείτε. Αποζημίωση δίνουμε στα τροχέα. Αποζημίωση δίνουμε όταν... Για να δούμε, αυτό είναι καλύτερο. Είναι καλύτερο. Τέλειο. Λοιπόν, αποζημίωση δίνουμε στα τροχαία ατυχήματα. Αποζημίωση ζητάμε όταν κάποιος μας καταπατήσει 2 στρέμματα. Εδώ μιλάμε για επανόρθωση. Γιατί στόχος του ό,τι δίνεται, είτε ως χρήμα, είτε άειλα, είναι να ξανακάνει τα θύματα ολόκληρα, λέμε στην επιστήμη. Δηλαδή τι, να εκφράσει ανάληψη ευθύνης. Άρα αυτό που προβοκατόρικα είπε ο συγχωρεμένος ο Μανώλης ο Γλέζος και 1 ευρώ, δεν συμφωνώ μαζί του, αλλά και 1 ευρώ να δοθεί ως επανόρθωση, τι σημαίνει ανάληψη ευθύνης, έκφραση απολογίας και αναγνώριση ότι εσύ είσαι θύμα και εσύ έχεις το δικαίωμα να αποφασίσεις ότι αυτή η ιστορία τελείωσε. Τι δίνει αυτή η διαδικασία? Δίνει την κυριότητα του αφηγήματος, λέμε στην επιστήμη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της μεταβατικής δικαιοσύνης, την κυριότητα του αφηγήματος στα θύματα και τους απογόνους τους. Που και αυτοί είναι διαγενειακά θύματα. Γιατί μας λέει η κοινωνική επιστήμη, μας λέει η ψυχολογία, μας λέει η ανθρωπολογία, ότι το τραύμα δεν είναι μονάχα των ανθρώπων που στοχεύτηκαν στο ολοκαύτωμα της Καστανιάς. Το τραύμα είτε μέσα από τη συνωμοσία της σιωπής, είτε μέσα από την αφηγηματική του μετάδοση. Για να μην πάμε καν στους βιολογικούς μηχανισμούς που λένε ότι το κληρονομούμε, βιολογικά, αυτά όλα είναι κοινωνικο-ψυχολογικά που σας λέω τώρα. Μεταφέρεται. Άρα δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με μια γενιά θυμάτων, αλλά με την πρώτη γενιά θυμάτων. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, η ετεροδικία φαίνεται κακή. Εγώ είμαι εδώ, όχι για να σας πω ότι αυτό λέω στο βιβλίο μου, αλλά για να σας πω ότι θέλω να το προβοκάρω αυτό το πράγμα. Θέλω να γίνω προβοκάτορας. Η ετεροδικία δεν είναι κακή ούτε καλή. Είναι ένας κανόνας. Τι λέει αυτός ο κανόνας? Υπάρχουν 2 επίπεδα. Ένα επίπεδο που οι διαφορές μεταξύ των κρατών πρέπει να επιλύονται στα διεθνή δικαστήρια ή με διεθνείς διαδικασίες. Βλέπετε για παράδειγμα διαπραγμάτευση, διπλωματική διαπραγμάτευση. Και επίσης υπάρχει άλλο ένα κομμάτι το οποίο καλύπτεται από ένα μαγικό πέπλο που λέγεται κρατική κυριαρχία. Για αυτό το κομμάτι που καλύπτεται από την κρατική κυριαρχία, κανένα άλλο κράτος με τα δικαστήριά του δεν μπορεί να έρθει και να αποφασίσει. Η ετεροδικία αυτές τις 2 βάσεις έχει. Τον ένα κανόνα, τα διεθνή δικαστήρια, τον λέμε τον διεθνή δικαιοδοτικό κανόνα. Που λέει ότι οι διαφορές μεταξύ των κρατών ή διαφορές που μοιάζουν με τις διακρατικές δεν μπορούν να επιληθούν στο πρωτοδικείο Λάρισσας ή στο εφετείο Θεσσαλονίκης. Το άλλο, η αρχή της μη ανάμειξης. Δεν μπορεί να έρθει η Αλβανία και να μου πει αν εγώ καλός ή κακός έκανα όταν αποφάσισα την ισόβια υπερορία των Τσάμιδων γιατί τους καταδίκασα με το έκτακτο στραποδικείο. Κρατική κυριαρχία. Γι' αυτό είναι καλό. Το άλλο είναι κακό. Ποια είναι η λύση εδώ? Δεν θα μπω στη δύσκολη συζήτηση για το τι προσπάθησε να κάνει η νομολογία, οι αποφάσεις δηλαδή δικαστικές του πιστόμου, στον κανόνα της ετεροδικίας. Προσπάθησε να προωθήσει μια διαφορετική ανάγνωση. Αυτό που λέω στους φοιτητές και στις φοιτητριές μου είναι ότι η νομική ερμηνευτική, η ερμηνεία των νομικών κανόνων είναι πολιτική επιλογή. Ή πιο προβοκατόρικα ακόμα, γιατί είναι και μικρά, η νομική φαντασία είναι εγγενώς πολιτική. Η ερμηνεία των κανόνων, ιδίως όταν οι κανόνες δεν παράγονται από κανένα κοινοβούλιο. Ακούσατε και είδατε φωτογραφίες από το κοινοβούλιο. Στο διεθνές δίκαιο δεν έχουμε κοινοβούλιο. Ένα πολύ μεγάλο μέρος του δικαίου παράγεται μέσα από συνθήκες και ένα εξίσου σημαντικό μέρος, βλέπετε ετεροδικία, παράγεται με τις διαδικασίες του εθιμικού, όπως λέμε, του άγραφου δικαίου. Το άγραφο δίκαιο είναι εγγενώς απροσδιόριστο και χρειαζόμαστε μοναδικές στιγμές που το φωτογραφίζουμε. Αυτές μεταξύ άλλων είναι οι αποφάσεις των διεθνών δικαστηρίων. Μια τέτοια απόφαση δόθηκε το 2012 από το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, το Δικαστήριο των Ηνωμένων Εθνών. Το οποίο τι είπε? Ότι στην παρούσα φάση εξέλιξης του διεθνούς δικαίου, τα εγκλήματα πολέμου είναι ένα ουσιαστικό ζήτημα. Η ετεροδικία είναι ένα διαδικαστικό ζήτημα. Δεν μπορείς να μπεις στην ουσία πριν εξετάσεις τη διαδικασία. Πριν δεις δηλαδή αν μπορείς να ασκήσεις δικαιοδοσία. Έχω διαφωνήσει και το έχω κριτικάρει από το 2016 αυτό με διεθνείς δημοσίευσεις. Ωστόσο είναι μια πραγματικότητα. Και όποιος την αγνοεί, κοροϊδεύει τον εαυτό του, τον κόσμο και την ιστορία. Γιατί όλη αυτή η συζήτηση δεν γίνεται για εμάς που είμαστε εδώ. Γίνεται για τους ανθρώπους που θα έρθουν. Τι θα συμβεί λοιπόν?
Ποιο είναι αυτό το οποίο θέλω να ολοκληρώσω και να προλάβουμε να συζητήσουμε, γιατί θα συζητήσουμε, το νιώθω. Και χαίρομαι γι' αυτό. Έχουμε καιρό να συζητήσουμε. Το πρόβλημα είναι όχι η έλλειψη πολιτικής βούλησης απλά. Η παρημιώδης, η απίστευτη, η πραγματικά σπαραξικάρδια υποκρισία με την οποία ο πολιτικός κόσμος αντιμετωπίζει την κατάσταση για την οποία έχουμε μιλήσει. Τον αγώνα των θυμάτων και των διαγενειακών θυμάτων για δικαιοσύνη και επανόρθωση. Μέσα από την έρευνα που στο βιβλίο μου, είχα τη δυνατότητα να έχω πρόσβαση για πρώτη φορά στα αρχεία του Κωνσταντίνου Σιμίτου. Ενός πολιτικού πρόσφατα αποβιώσαντος που κάποιοι τον θεοποιούν και άλλοι τον λιθοβολούν. Την ίδια περίοδο λοιπόν που το δίστομο προχωρούσε, φτάνοντας στον Άριο Πάγο με την έκδοση της μνημειώδους απόφασης του Άριου Πάγου που δικαιώνει τους διστομίτες, και μετά την ίδια περίοδο που από το δίστομο περνάμε σε ένα άλλο χωριό, το Λιδωρίκι, και στην υπόθεση Μαργέλου, η οποία οδηγεί στο να συγκαλεστεί, να συγκληθεί το ανώτατο ειδικό δικαστήριο, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι το μόνο δικαστήριο στην Ελλάδα που οι αποφάσεις του έχουν ισχύ νόμου. Το ανώτατο ειδικό δικαστήριο συνεκλήθη και αποφάσισε ότι η ερμηνεία, η νομική φαντασία των δικαστών της πλειοψηφίας στο δίστομο δεν έχει ισχύ στην ελληνική ένωμη τάξη. Γι' αυτό το λόγο είναι ένας από τους λόγους που η απόφαση του διστόμου δεν μπορεί να εκτελεστεί. Κρατήστε αυτό τον αστερίσκο και αυτό θα το πούμε στο τέλος γιατί δεν εκτελείται. Σε αυτή λοιπόν την παρασπερμία των νομικών ερμηνεών, όπου για παράδειγμα η Ελλάδα βρέθηκε από εκεί που υποστήριζε με τα δικαστήριά της το δικαίωμα των θυμάτων να μπούμε στην ουσία, να σπάσουμε το τείχος της ετεροδικίας, ξαφνικά τα γυρίζει, ανακρούει πρίμνα και μας κοροϊδεύει, να το πω έτσι λίγο παιδικά, το Διεθνές Δικαστήριο Δικαιοσύνης, παρατηρώντας στην 128 παράγραφη της συγκεκριμένης απόφασης ότι δεν φαίνεται η ελληνική πρακτική να στηρίζει την άποψη την οποία υποστηρίζει ενώπιόν μας η ελληνική κυβέρνηση, γιατί η Ελλάδα παρενέβη ως μη διάδικο μέρος στη δίκη Ιταλίας-Γερμανίας στο Διεθνές Δικαστήριο Δικαιοσύνης. Το 2012 η απόφαση είναι Γερμανία κατά Ιταλίας, Ελλάδα παρεμβαίνουσα. Έκανε παρέμβαση γιατί είχε ενδιαφέρον για την υπόθεση, αλλά όχι ως διάδικος. Ψηλά γράμματα, αλλά έχουν τη σημασία τους γιατί η απόφαση τυπικά δεν μας δεσμεύει. Τυπικά. Σε αυτή λοιπόν την πιθανότητα, και ενώ γίνονταν όλες αυτές οι εξελίξεις, ενώ η ίδια η ελληνική κυβέρνηση που δεν υπέγραφε για να εκτελεστεί η απόφαση του διστόμου, που κατά κάποιο τρόπο αδειμονούσε να βγει η απόφαση του Ανωτάτου Ειδικού Δικαστηρίου στην υπόθεση Μαργέλου, την ίδια περίοδο λοιπόν η ίδια κυβέρνηση έλεγε ότι είναι δύσκολο το να αφήσουμε τα θύματα να έχουν την ημέρα τους στο δικαστήριο, όπως λένε οι Αμερικανοί, γιατί αυτό θα μπορούσε να δημιουργήσει κολλήματα σε μια πιθανή διαπραγμάτευση με τη Γερμανία σε διμερές διακρατικό επίπεδο, η οποία έλεγε τότε ο Σιμίτης, ο ειδικός του σύμβουλος επιστημάτων διεθνούς δικαίου και ο υπουργός εξωτερικών ο κ. Παπανδρέου, ο νεότερος, ήταν τότε επιθύρες. Ήταν επικείμενοι, θεωρούσαν τότε, το 2000, η διαπραγμάτευση με τη Γερμανία. Υπήρχε δε, όπως προκύπτει από τα έγγραφα μόνο του αρχαίου Σιμίτη, έτσι, δεν σας μιλώ για άλλα αρχεία, γιατί αυτό μελέτησα. Όταν λοιπόν έγινε το τέλος, ήρθε η ταφόπλακα της υπόθεσης Μαργέλου και του ΑΕΔ, υπήρχε μια σαφής ανακούφιση μέσα από τα έγγραφα. Γιατί τι τελείωσε? Η δικαστικοποίηση του ζητήματος. Ποιος φταίει για την δικαστικοποίηση και δύο λόγια για την εκτέλεση της απόφασης του διστόμου? Η Ελλάδα αυτή. Γιατί υπάρχει ένας άλλος παλιός και κακός κανόνας του διεθνούς δικαίου που ακούει στο όνομα διπλωματική προστασία. Η χώρα μας δε ήταν πάντοτε πολύ υποστηρικτική στην εφαρμογή του κανόνα αυτού. Αν ήσουν εφοπλιστής, για παράδειγμα, αν σε έλεγαν αμπατιέλο, έχει ασκήσει διπλωματική προστασία υπέρ πολλών εφοπλιστών. Τι είναι αυτός ο περίφημος θεσμός? Ετεροδικία, ψηλά, χοντρά, τα μάθατε. Λίγο από το ψωμιάδι, λίγο από μένα. Η διπλωματική προστασία είναι το δικαίωμα, αλλά όχι υποχρέωση, που έχει ένα κράτος όταν οι υπήκοοι του, οι πολίτες του, έχουν ζημιωθεί, έχουν βλαβεί κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου από ένα άλλο κράτος, να υιοθετήσει, όπως λέμε στην νομική ορολογία, να αναλάβει τις αξιώσεις τους και να τις καταστήσει με ένα πλάσμα δικαίου, με μια νομική ερμηνεία δικές του αξιώσεις, διακρατικές, και να πει ότι εγώ τις αναλαμβάνω, τις ασκώ και καλώ τη Γερμανία, για παράδειγμα, σε διαπραγμάτευση ή προσφεύγω ενώπιον ενός διεθνούς δικαιοδοτικού οργάνου έναντι της Γερμανίας. Έχει συμβεί αυτό ποτέ? Όχι. Τι συμβαίνει για να μην πάει η συζήτηση εκεί? Οποιαδήποτε συζήτηση για νομική μεταρρύθμιση
είτε αφορά τη θεσμοθέτηση ενός κειμένου που θα διακηρύσει το αυτονόητο, το οποίο και στο βιβλίο μου αναφέρομαι ειδικά σε αυτό το θέμα για το Δομήνικο, κύριε Ψωμιάτη, το οποίο φαίνεται ότι η εισαγγελία της Λάρισσας βλακωδώς και ηλιθιωδώς με κάθε νομικό όρο σκέφτηκε, δηλαδή ότι τα εγκλήματα πολέμου έχουν υποκύψει στην κοινή παραγραφή των κοινών κακουργημάτων. Αυτά τα πράγματα φοιτητής πρώτου έτους που έχει περάσει το θέατρό μου δεν τα λέει. Λοιπόν, και επίσης το δεύτερο και εξίσου σημαντικό κομμάτι είναι ότι οποιαδήποτε συζήτηση, όπως σας είπα, για να υιοθετήσουμε νομικές λύσεις, χωλαίνει σε αυτό το φόβο της ελληνικής κυβέρνησης και όχι μόνο της τωρινής, αλλά και των υπολείπων. Γιατί το πόρισμα της Επιτροπής που έχει οδικό χάρτη, της Επιτροπής Γερμανικών Οφειλών, της Επιτροπής που προέδρευσε ο κ. Μηταφίδης, τέθηκε στο σιρτάρι, γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολο να αναλάβεις πρωτοβουλίες όταν ήξερες ότι τελικά δεν θα πάμε στο εφετείο Θεσσαλονίκη, στο εφετείο της Λάρισσας, δεν θα πάμε στο πρωτοδικείο Τρικάλων. Τελικά θα πάμε στην αίθουσα του Διεθνούς Δικαστηρίου Δικαιοσύνης. Τελικά θα πάμε σε μια αίθουσα στο Βερολίνο που θα κάνουμε διαπραγμάτευση. Η Ελλάδα, για να αποφύγει λοιπόν αυτό, οι ελληνικές κυβερνήσεις διαχρονικά για να αποφύγουν αυτό, αποφάσισαν να μην ανοίξουν τον ασκό του αιώλου ούτε λίγο. Κανένα νομοθέτημα για την ετεροδικία. Υπάρχουν χώρες οι οποίες έχουν υιοθετήσει ειδικούς κανόνες, εσωτερικούς νόμους για την ετεροδικία, και αν αυτοί οι κανόνες δεν συμβαδίζουν με την τρέχουσα, κρατούσα ερμηνεία του διεθνούς εθνικού δικαίου, η χώρα αναλαμβάνει την ευθύνη να καταδικαστεί σε ένα διεθνές δικαστήριο, όπως καταδικάστηκε η Ιταλία το 2012. Αλλά ακόμη και αυτό είναι μια ενέργεια. Η αδράνεια δεν είναι ενέργεια. Επιλέγει η χώρα λοιπόν να μην κυρώσει καν καμία διεθνή σύμβαση η οποία ασχολείται με το θέμα της ετεροδικίας. Αυτή τη στιγμή η μόνη που υπάρχει είναι η σύμβαση του 2004 του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών για τη δικαιοδοτική ασυλία. Επιλέγει να μην κάνει τίποτε, γιατί ξέρει ότι οποιαδήποτε από αυτές τις ενέργειες θα είναι ένα αρτήριο λάκτισμα για να ξεκινήσουν οι ενώσεις θυμάτων να πιέζουν, για να γίνουν αγωγές και τελικά για να πρέπει να αναλάβει η ίδια τις υποχρεώσεις της. Να πει κάτι της Καστανιάς, κάτι του Δομενίκου, κάτι του Διστόμου. Ελάτε να δούμε με μια διοικητική διαδικασία ποιες είναι οι αξιώσεις σας, ποιοι είναι τα θύματα και ποιοι είναι οι απογονείς τους, και εγώ θα κάνω διαπραγμάτευση, θα πάρω ένα ποσό και αυτό το ποσό θα δούμε πώς θα το διανύμουμε. Αυτό σημαίνει διπλωματική προστασία με δύο πολύ απλά λόγια. Δύο λόγια για την απόφαση του Διστόμου και την εκτέλεσή της, γιατί ακούσατε για περίεργους κανόνες και για υπογραφές για εκτέλεση και τελειώνω. Η ασυλία, η δικαιοδοτική ασυλία, η ετεροδικία έχει δύο σκέλη. Το ένα είναι στο δικαστήριο. Ένα κράτος δεν μπορεί να του κάνει αγωγή χωρίς τη συνένεσή του ή χωρίς να συντρέχει κάποια νόμιμη εξαίρεση. Το άλλο, το πιο βαρύ, το πιο σοβαρό, το πιο προβληματικό είναι η ασυλία εκτέλεσης. Τι σημαίνει αυτό? Για οποιοδήποτε λόγο έχει εκδοθεί μια δικαστική απόφαση εναντίον της Γερμανίας, για παράδειγμα, όπως το Δίστομο. Για να εκτελεστεί στην Ελλάδα αυτή η απόφαση, με βάση μια διάταξη που έλκει την καταγωγή της από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα, το άρθρο 923 του Κώδικα Πολιτικής Οικονομίας, πρέπει να δοθεί μια ειδική άδεια από τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Με άλλα λόγια, οποιαδήποτε διαδικασία πληστηριασμού, κατάσχεσης, αναγκαστικής εκτέλεσης, όπως λέμε στα νομικά, εναντίον ξένου κράτους στην Ελλάδα, δεν μπορεί να ξεκινήσει επί ποινή απαραδέκτου, ακυρότητας, απόλυτης, αφάνειας νομικής στην πραγματικότητα, χωρίς την υπογραφή του Υπουργού. Ωραία, και άμα ο Υπουργός δεν υπογράψει, να πάω στο δικαστήριο, να πάω σε ένα διοικητικό δικαστήριο. Δεν μπορούμε. Με βάση την κρατούσα νομική ερμηνεία, η άρνηση του Υπουργού να χορηγήσει την άδεια λέγεται πράξη της κυβέρνησης. Και αυτό είναι ένας όρος που οργανιζόμαστε από την εποχή της Γαλλίας του Ναπολέοντα Μποναπάρτη και πρακτικά σημαίνει ότι κανένα δικαστήριο δεν μπορεί να εξετάσει την νομιμότητά της. Γιατί είναι μια υψηλή πράξη πολιτική, στην οποία λαμβάνει ο Υπουργός Δικαιοσύνης στην πραγματικότητα μια απόφαση για την προστασία των διμερών σχέσεων της χώρας. Έχω διαφωνήσει και με το τριαντάφυλλο αρθρογραφώντας και σε επιστημονικό επίπεδο με τη συνταγματικότητα και την νομιμότητα με βάση το δίκαιο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του 923. Αλλά και πάλι, γιατί θέλω να είμαι ειλικρινής, όσο και αν αυτό σημαίνει ότι θα είμαι δυσάρεστος, το 923 οι διστομίτες το έχουν αμφισβητήσει σε όλα τα διεθνή δικαιοδοτικά φόρα που θα μπορούσαν να πάνε. Έχουν πάει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, έχουν πάει από σπόντα στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουν πάει στην Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ και δεν δικαιώθηκαν. Όλα αυτά τα όργανα, περιλαμβανομένου εμέσως και του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης, είπαν ότι το 923 δεν είναι σώνο και καλά παράνομο με βάση το δίκαιο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων.
Άρα, πού γυρίζουμε και πάλι, και με αυτό θα ολοκληρώσω. Το ζήτημα δεν είναι μόνο πολιτικό, ούτε μόνο νομικό. Το ζήτημα έχει σαφώς νομική χρειά. Το διεθνές δίκαιο δεν είναι εύκολο. Αλλά από την άλλη πλευρά, το διεθνές δίκαιο δεν είναι ένα σύστημα που έχει κάποιο διαγαλαξιακό μπαμπούλα, ο οποίος θα έρθει να το εφαρμόσει. Τα ίδια τα κράτη είναι εκείνα που πρέπει να τα εφαρμόσουν. Γι' αυτό το λόγο, και ισχύει ακόμη και σήμερα, ο γνωστός αφορισμός του Λουίς Γένκιν, ενός μεγάλου Αμερικανού διεθνολόγου, ότι τα περισσότερα κράτη, τον περισσότερο καιρό, σέβονται τους περισσότερους από τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Η Ελλάδα όμως, ως κράτος που ακολουθεί αυτό το μοτίβο, ως κράτος το οποίο στεγάζεται από τη διεθνή νομιμότητα, έχει ευθύνες. Αυτές οι ευθύνες της δεν πηγάζουν μόνο από το διεθνές δίκαιο, αλλά και από το κοινωνικό συμβόλαιο και από την πολιτική με την οποία έχουν επιλέξει οι κυβερνήσεις να κινηθούν απέναντι σε αυτό το θέμα. Διότι είδατε, χωρίς να χαρακτηρίζω το βουλευτή, θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε κόμμα. Ήρθε ένας βουλευτής σε αντίστοιχες εκδηλώσεις, είτε επιστημονικές είτε της κοινωνίας των πολιτών, έρχονται πολιτευτές, προσάγρα ψήφων, υπόσχονται, λένε, κάποιοι βοηθούν. Μια κούλια, ας πούμε, βοήθησε στο βαθμό που μπορούσε και ως πολιτικό πρόσωπο και ως επιστήμονας. Κάποιοι δεν βοηθούν. Κάποιοι βοηθούν, αλλά κυρίως περιμένουν αντάλλαγμα. Όμως στο τέλος της ημέρας, όταν πρέπει να ασκήσουν και εκείνη την πολιτική τους πίεση, με σκοπό να ληφθεί η περίφημη απόφαση για την υιοθέτηση των αξιώσεων, όλοι σίγουρα. Και αυτό περιλαμβάνει όλες τις κυβερνήσεις, περιλαμβανομένες και τις κυβέρνησεις από την οποία εκδόθηκε το πόρισμα στο οποίο συνεργαστήκαμε. Το πόρισμα, και με αυτό κλείνω, έχει έναν ολοκληρωμένο χάρτη νομικών και διπλωματικών και πολιτικών ενεργειών και περιγράφει βήμα-βήμα το πώς θα πρέπει να κινηθούμε με σκοπό να είμαστε έτοιμοι για τη μεγάλη στιγμή που είναι όχι να ασκηθεί ακόμη μια αγωγή που πρέπει να πληρωθεί το επέσχυντο δικαστικό ένσημο που επανήλθε, το τονίζω, επανήλθε για όλες τις αγωγές. Και μην φανταστεί κανείς, όσο αγνός ή όσο πονηραμένος και να είναι, ότι θα έχει κυβέρνηση που θα έβγαινε ρητά και θα ξερούσε αυτές τις αγωγές. Γιατί θα ήταν σαν να κλείνει το μάτι στα θύματα να προσφύγουν στο δικαστήριο. Και δεν, από την έρευνά μου και την εμπειρία μου, έχοντας δει πώς γίνεται και το λουκάνικο, όπως λέμε για την πολιτική, θεωρώ ότι καμία κυβέρνηση δεν ήταν ιδιαίτερως θερμή στο να ανοίξει ο ασκός του αιώλου και όλα τα θύματα να προσφύγουν στο δικαστήριο. Γιατί, ίσως καλώς, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η ποσοτικοποίηση, το τι πρέπει να δοθεί, το πώς πρέπει να δοθεί, είναι κυρίαρχες κυβερνητικές αποφάσεις στο πλαίσιο άσκησης εξωτερικής πολιτικής απέναντι σε μια χώρα με την οποία έχουμε κοινή πορεία λόγω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προφανέστατα, τα θύματα πρέπει να κάνουν τον αγώνα τους και πρέπει να έχουν λόγο. Δεν μπορούν να μην έχουν λόγο. Δεν είμαστε στην εποχή της Χιροσίμα με την Ναγκασάκη, όπου η Ιαπωνία παραιτήθηκε χωρίς να ρωτήσει τα θύματα από την άσκηση αξιώσεων αποζημίωση εναντίον των ΗΠΑ. Αυτό είναι τραγικό. Αλλά σας το λέω και με αυτό το παραμύθι ουσιαστικά θέλω να τελειώσω. Προσέξτε, γιατί μπορεί τα θύματα να πληρώσουν τα θύματα. Οι Ιταλοί, για να ξεφύγουν από τη στενοπό των αγωγών, των θυμάτων, που με βάση την ερμηνεία των Ιταλικών δικαστηρίων μπορούσαν να προχωρήσουν στην ουσία, που δεν ήταν μια ερμηνεία διεθνούς δικαίου, αλλά μια ερμηνεία συνταγματικού δικαίου αυτή, αλλά αυτά είναι ψηλά γράμματα, τι έκαναν στο τέλος? Δημιούργησαν ένα ταμείο, στο οποίο με βάση τη χρηματοδότηση που παίρνουν από ένα κονδύλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα πληρώσουν σύμμετρα, δηλαδή όχι πλήρη αποζημίωση, μόνο σε Ιταλούς που έχουν καταθέσει αγωγή ή έχουν βγάλει απόφαση εναντίον της Γερμανίας. Θυμηθείτε, και με αυτό θα κλείσουμε, τι είναι η επανόρθωση, ανάληψη ευθύνης, έκφραση απολογίας και αναγνώριση στα θύματα ότι τελείωσε αυτό το βασανιστήριο. Γιατί είναι βασανιστήριο να είσαι θύμα και δι διαγενειακό, γιατί κινείσαι συγχρόνως σε δύο χρόνους, στον χρόνο της αμφιριωδίας και στον χρόνο που ζεις, και εσύ έχεις το δικαίωμα να πεις από εδώ και πέρα πάμε. Έγινε. Τελείωσε. Προχωράμε. Όταν τα θύματα πληρώνουν τα θύματα, αυτό δεν συμβαίνει ποτέ. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας και την απαιτήση σας.